Καλώς ήρθατε στο 39ο διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Βλέπετε το λογότυπο της φετινής διοργάνωσης, το θύμα της 39ης Eurovision, τα κάστρα του Δουβλίνου με τα αστέρια της Ευρώπης. Είμαι η Δάφνη Μπόκοτα και θα είμαι κοντά σας στις 3 ώρες που διαρκεί αυτό το πρόγραμμα για να σας ξεναγήσω στον ήχο και την εικόνα της απόψινής βραδιάς. Εκτός όμως από την ΕΤΕΝΑ που μεταδίδει ζωντανά αυτό το διαγωνισμό και από το δεύτερο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας, η Κάτια Καλιτζουνάκη θα περιγράφει και εκείνη ζωντανά τη βραδιά. Παρακολουθείτε το φιλμάκι που ετοίμασαν οι Ιρλανδοί διοργανωτές και που έχει τίτλο River Run, το κύλισμα του ποταμού. Από τον Oscar Wilde ως τους U2, οι δρόμοι του Δουβλίνου χτυπούν με την καρδιά του χτες και του σήμερα. Και πάντοτε, και χτες και σήμερα, ο ποταμός Λά. Ο ποταμός Λίθη που διασχίζει το Δουβλίνο και που γνωρίζει την ιστορία του Δουβλίνου μέσω των αιώνων. Με μάσκες παρελάβουν μπροστά σας μεγάλες μορφές της Ιρλανδέζικης λογοτεχνίας, μουσικής, της Ιρλανδέζικης πολιτικής σκηνής, αλλά και των σπορ. Ο Oscar Wilde, ο Jack Charlton από την ποδοσφαιρική ομάδα, James Joyce, η μεγάλη συγγραφική και ποιητική διάνοια, Robbie Doyle, σύγχρονος συγγραφέας, Mary Robinson, πρόεδρος της Ιρλανδίας, Bob Geldof, γνωστός για το Live Aid, η Sinead O'Connor, γνωστή τραγουδίστρια, και ο Brendan Behan, θεατρικός συγγραφέας, ανοίγουν πανηγυρικά την αυλαία του 39ου διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision. Αυτή τη στιγμή περάσαμε μέσα στο Point Theater, το μέρος που φιλοξενεί το διαγωνισμό. Βλέπετε τις μορφές για τις οποίες σας μίλησα πριν, με τις μάσκες. Πυροτεχνήματα. Και από τη γέφυρα κατεβαίνουν οι οικοδεσπότες μας. Κυρίες και κύριοι, οι παρουσιαστές μας για απόψε, Σίνθια Νιουάτατου και Τζέρι Ράιαν. Όπως καταλαβαίνετε από το χειροκρότημα το παραπεταμένο, είναι δύο άτομα ιδιαίτερα δημοφιλή εδώ στην Ιρλανδία. Τα καλωσορίσματα λοιπόν θα γίνουν σε τρεις γλώσσες. Τη γλώσσα που ακούτε να μιλάει η Σίνθια, που είναι τα Γκέλικ, η τοπική γλώσσα της Ιρλανδίας, τα αγγλικά και τα γαλλικά. Ο διαγωνισμός φιλοξενείται στο Point Theater. Μη φανταστείτε κάποιο επιβλητικό κτίριο. Πρόκειται ουσιαστικά για μια αποθήκη της αποβάθρης του ποταμού, χτισμένη το 1878, που το 1987 αγοράστηκε από κάποιον ντόπιο επιχειρηματία στην τιμή των 750.000 λιρών, επισκευάστηκε και έγινε αυτό που είναι σήμερα. Ένα θέατρο χωρητικότητας 3.000 θέσεων. Αυτό βέβαια που βλέπετε είναι το αποτέλεσμα δουλειάς μηνών και ενός προϋπολογισμού ιδιαίτερα παχυλού. 500 λάμπες που δίνουν στο σκηνικό την αίσθηση φωτισμένης πόλης. 5 μεγάλοι προτζέκτορες, 40 θάλαμοι σχολιαστών, 100 μικροφωνικές, 1,5 μεγαβάτ ενέργειας, 10 κάμερες με αναρρύθμιτο εξειδικευμένο προσωπικό θα δουλέψουν εδώ για να δώσουν εικόνα και ήχο σε 300 εκατομμύρια τηλεθεατές από όλο τον κόσμο και να φιλοξενήσουν περισσότερα από 1.000 μέλη αποστολών από όλη την Ευρώπη. Χαρακτηριστικά αναφέρω ότι το εισιτήριο για την απόψινή βραδιά κοστίζει γύρω στις 15.000 δραχμές. Χαρίζει λοιπόν στην Ία Κάβανο και τον Τζίμι Βέλς που κέρδισαν πέρσι και πάλι στην Ιρλανδία, στο Mill Street, στο διαγωνισμό, οι Ιρλανδοί φιλοξενούν για 5η φορά το διαγωνισμό και για 4η φορά τον φιλοξενούν στην πρωτεύουσα, το Δουβλίνο. Απόψε λοιπόν θα δούμε 25 χώρες να διαγωνίζονται. Καινούργιες χώρες συμμετέχουν για πρώτη φορά, όπως η Εστονία, η Ρουμανία, η Ουγγαρία, η Ρωσία, η Πολωνία, η Λιθουανία και η Σλοβακία. Νέο αίμα λοιπόν, 7 νέες χώρες, αλλά και απουσίες. 5 χώρες που επί χρόνια έχουν στηρίξει το διαγωνισμό απουσιάζουν γιατί αποκλείστηκαν πέρσι.
η Δανία, το Λουξεμβούργο με ρεκόρ από 5 νίκες, η Τουρκία, το Ισραήλ, το Βέλγιο, αλλά και η Σλοβενία δεν είναι φέτος μαζί μας. Russia, Poland, Lithuania and Slovakia. Και το θερμόκαιρο πρότυμα βέβαια για τις 7 καινούργιες χώρες που συμμετέχουν. Οι 25 λοιπόν χώρες διεκδικούν να νικήσουν το διαγωνισμό, να πάρουν το πρώτο βραβείο και βέβαια να οδηγήσουν το διαγωνισμό στη χώρα τους. Ο Νοέλ Κέιλεχαν, ο διευθυντής ορχήστρας και η ορχήστρα του RTE της Ιρλανδικής τηλεόρασης που θα συνοδεύσει τα 25 τραγούδια. Η σειρά εμφάνισης της κάθε χώρας προήλθε από κλήρωση. Έτσι η Ελλάδα εμφανίζεται 19η και η Κύπρος 4η. Στη Σουηδία έτυχε να ανοίξει το διαγωνισμό. Πριν από κάθε τραγούδι παρακολουθούμε την Carte Postale με τους καλλιτέχνες της κάθε χώρας και με θέματα από την ιστορία, την τέχνη, τον πολιτισμό της Ιρλανδίας. Η πρώτη Carte Postale έχει θέμα το λογοτεχνικό Δουβλίνο. Από το Μουσείο Ιρλανδών Συγγραφέων οι εικόνες που βλέπετε και οι Σουηδοί ερμηνευτές επισκέπτονται τη μεγάλη βιβλιοθήκη του. Η Μαρί Μπεργκμάν, γεννημένη το 50, ξεκίνησε πολύ νωρίς την καριέρα της και σήμερα έχοντας πολλούς προσωπικούς δίσκους στο ενεργητικό της, είναι πολύ αγαπητή όχι μόνο στη Σουηδία αλλά και γενικότερα στις σκανδιναβικές χώρες. Ο Ρόγκερ Πόνταρε, γεννημένος το 51, κατάγεται από τη Βόρεια Σουηδία και δούλευε σαν βοσκός και σαν σιδηρουργός μέχρι που τον κέρδισε η μουσική. Είναι γνωστός σαν καλλιτέχνης που μπορεί να ερμηνεύσει πολλά και διαφορετικά είδη μουσικής. Στάρνωνα είναι ο τίτλος του τραγουδιού, αστέρια. Ουρανός όπου τα αστέρια λάμπουν για να μας βοηθήσουμε στη σκοτεινή τη νύχτα και να ξαναενώσουμε αύριο τις καρδιές μας, αστέρια όπου βρίσκονται τα όνειρα τους του χθες. Είναι οι Σουηδοί καλλιτέχνες. Στάρνωνα λοιπόν, αστέρια, συνθέτης Πέτερ Μπέρτιλσον, στιχουργός Μίκε Λίσβολ, ερμηνευτές Μαρί Μπεργκμάν και Ρόγκερ Πόνταρε, διευθυντής ορχήστρας Άντερς Μπέρλιουντ. Σε αριβόκνατ τώρα τι είμαι απ' την χέλιχητ έλεφος φίλντι μεν στάζει έτρεν τέτοινα τώρα πλήρεν σπίγε απ' την ενσανέτ σόμια σένελη μεν νόμδου γέμε απ' την γύστη My dog in park is more than ten. Someone asked some leaser up in that. Some year was shining down. Some later us had been there. Someone asked some steel in a town. Let me have that sexy brown. Jag kunde se allt det som bara du kan se. Då visste jag allt det du vet om vad som händer med oss båda i en morgondag. Om du stannar kvar, så om du ger mig av det ljus du har.
ακολουθούν το τραγούδι «Στάρνωνα» «Αστέρια» για τη Σουηδία από την Μαρί Μπεσμάν και το Ρόγκερ Πόνταρε. Υπενθυμίζουμε ότι η Σουηδία έχει κερδίσει 3 φορές το διαγωνισμό. Στην δυτική ακτή της Ιρλανδίας και το Μάιο είναι γυρισμένη η Κάτ Ποστάλ της Φινλανδίας που ακολουθεί. Περιοχή με φυσικές ομορφιές, αλλά και με παράδοση και μεγάλη πολιτιστική κληρονομιά. Το γκρουπ Κατ Κατ αποτελείται από δύο αδερφές, την Βίρπη Κάτκα και την Κάτια Κάτκα. Έτσι λοιπόν το όνομα Κατ Κατ προκύπτει από την σύνθμιση του επιθέτου τους. Και οι δύο αδερφές είναι σπουδάστριες μουσικής. Η Βίρπη, η Ξανθιά, θέλει να φτιάξει ένα δικό της μουσικό σχολείο, ενώ η Κάτια θέλει να μπει στον κόσμο της όπερας. Ο τίτλος του τραγουδιού της Φινλανδίας είναι Bye Bye Baby. Γεια σου μωρό μου, για χαρά, φεύγω αν και το ξέρω ότι θα μείνω μόνη. Γεια σου μωρό μου και δεν θα κλάψω όταν θα έχω φύγει. Όταν θα κοιτώ στο παρελθόν θα είσαι απλά μια ανάμνηση ενός έρωτα που χάθηκε. Οι αδερφές Κατ Κατ. Bye Bye Baby, συνθέτης στιχουργός Κάρι Σάλι Μακελέν Τόνεν. Ερμηνεύουν οι αδερφές Κατ Κατ. Διευθυντής ο Τσίστρας, όλοι αχβελάχτη. Για την Φινλανδία με τις Κατ Κατ. Βλέπετε την φινλανδική αποστολή με τις σημαίες για ενίσχυση των καλλιτεχνών. Η Φινλανδία που δεν έχει καμία νίκη μέχρι στιγμής και που θα ήθελε πάρα πολύ, όπως και όλες οι άλλες χώρες που δεν έχουν κερδίσει το διαγωνισμό, να τον φιλοξενήσει, να φιλοξενήσει το διαγωνισμό, να κάνει αυτή τη φοβερή διοργάνωση της βραδιάς. Grafton Street, το θέμα της Κατ Ποστάλ της Ιρλανδίας.
όμορφος πεζόδρομος του Δουβλίνου με τα εμπορικά μαγαζιά και τις κλασικές Ιρλανδέζικες pub θα φιλοξενήσει τους δύο Ιρλανδούς καλλιτέχνες που ακολουθούν. Η χώρα που έχει κερδίσει 5 φορές το διαγωνισμό, η χώρα που φιλοξενεί τη Eurovision για άλλη μια φορά, η Ιρλανδία, εκπροσωπείται από τον Paul Harrington που με το πρώτο του άλμπουμ το 88 έφτασε στη 12η θέση των charts και τον Charlie McGettigan, κιθαρίστα και πετυχημένο ερμηνευτή. Πρέπει να πούμε και δύο λόγια για τον Brendan Graham, το συνθέτη και στιχουργό του τραγουδιού, που είναι η τρίτη του φορά που συμμετέχει στο διαγωνισμό, είναι ιδιοκτήτης εταιρείας δίσκων και ο μόνος μη Αμερικανός που έχει κερδίσει το φεστιβάλ τραγουδιού του Nashville. Rock and Roll Kids, τα παιδιά του Rock and Roll είναι ο τίτλος. Ήμασταν τα παιδιά του Rock and Roll, το Rock and Roll ήταν όλη μας η ζωή. Και όπως ακούγαμε αυτά τα τραγούδια στο ραδιόφωνο, ήμουν δικό σου και ήσουν δική μου κάποτε. Γιατί τώρα για τους δυο μας δεν υπάρχει πια Rock and Roll. Rock and Roll Kids, συνθέτης τυχουργός Brendan Graham. Ερμηνευτές, Paul Harrington και Charlie McGettigan. Το τραγούδι της Ιρλανδίας ερμηνεύεται μόνο με πιάνο και κιθάρα. I remember 62, I was 16 and so were you, and we lived next door on the avenue. Jerry Lee was big and Elvis too, blue jeans and blue suede shoes, and we never knew what life held in store. We just wanted to rock and roll forevermore. We were the rock and roll kids, and rock and roll was all we did. And listening to those songs on the radio, I was yours and you were mine, but that was once upon a time. Now we never seem to rock and roll anymore. Now Johnny's in love with the girl next door, Mary's down at the record store, they don't wanna be around us no more. Golden oldies, but we hardly speak, too busy running to a different beat. Hard to understand, we were once like them. How I wish we could find those rock and roll days again. We were the rock and roll kids, and rock and roll was all we did. And listening to those songs on the radio, I was yours and you were mine, but that was once upon a time. Now we never seem to rock and roll anymore. I was yours and you were mine, that was once upon a time. Now we never seem to rock and roll. We just never seem to rock and roll. Χειροκρότημα ασφαλώς. Στο Δουβλίνο βρισκόμαστε, στην Ιρλανδία και είναι Ιρλανδοί καλλιτέχνες. Ήταν λοιπόν ο Paul Harrington και ο Charlie McGettigan στο Rock and Roll Kids για την Ιρλανδία. Το Πάρκο Gordon Glen είναι γυρισμένο το φιλμάκι της Κύπρου και στο Ulster American Folk Park υπάρχει έντονη η μνήμη των Ιρλανδών μεταναστών. Κύπρος. Η Ευρυδίκη που θα τραγουδήσει τώρα για την Κύπρο δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Γεννημένη στην Κύπρο, ξεκίνησε την καριέρα της το 1991 στην Ελλάδα και αμέσως ανέβηκε στην κορυφή.
Ο Γιώργος Θεοφάνου, συνθέτης του τραγουδιού, μελέτησε μουσική στη Βοστόνη και το ζευγάρι είχε συμμετάσχει και στην Eurovision του 92 με το τραγούδι «Ταιριάζουμε». Φωνητικά στην κυπριακή συμμετοχή κάνουν οι Χάρης Χαλκίτης, είναι ο πατέρας της Βικτόριας που κάνει φωνητικά στο δικό μας τραγούδι, ο Δήμος Βαμπέκε και ο Κυριάκος Ζυμπουλάκης που είχαν τραγουδήσει πέρσι για την Κύπρο, η Εύα Τσελίδου και η Τζοάννα Μπάρινγκτον. Καλή επιτυχία στην Ευρυδίκη και στο όμορφο κυπριακό τραγούδι. Είμαι άνθρωπος κι εγώ. Συνθέτης τυχουργός Γιώργος Θεοφάνους. Οι Κύπροι καλλιτέχνες. Ερμηνεύτρια Ευρυδίκη. Ενορχιστρωτής διευθυντής ορχήστρας Γιώργος Θεοφάνους. Καλή επιτυχία στην Κύπρο. Που δεν χωράει τη φρικτή μου τη σιωπή να με ξυπνήσει με ένα θάνατο φιλί. Νύχτα φωτεινή και πάλι θα σε κρύψουν, τρέμει σαν παιδί μήπως ανακαλύψουν. Βάζεις τη στολή να μη σ' αγγίξουνε τα πώς και τα γιατί. Στον καθρέφτη θα φοβάμαι να με δω, μη με φωνάξω ψεύτη. Τα σημάδια θα ρωτώ αν έκανα όλα αυτά που είχα στο μυαλό. Άνθρωπος κι εγώ κι απόψε θα φωνάξω. Άνθρωπος κι εγώ βαρέθηκα, θα αλλάξω. Άνθρωπος κι εσύ που έχεις τα χέρια τη δική μου τη ζωή. Και πριν προλάβω να σου πω πως είμαι άνθρωπος κι εγώ, ένα κομμάτι απ' τον ίδιο το δικό σου το Θεό. Κι έχω δικαίωμα να κλαίω, να γελάω, να φωνώ. Κι όταν απ' τον ίδιο ουρανό που άλλοι πετάνε να πνευτώ. Μα είμαι άνθρωπος κι εγώ κι έχω στα χέρια τη δική σου τη ζωή. Και πριν προλάβεις να μου πεις πως μ' αγαπάς, σε σκοτώνω. Γιατί είμαι άνθρωπος κι εγώ, είμαι άνθρωπος κι εγώ. Ήταν η Ευρυδίκη σε μια άψογη πραγματικά εμφάνιση και ερμηνεία ενός δύσκολου τραγουδιού, του τραγουδιού «Είμαι άνθρωπος κι εγώ» για την Κύπρο. Φτάσαμε και όλα στο πέμπτο τραγούδι που ακολουθεί και που ανήκει στην Ισλανδία. Θα δούμε πρώτα την Carte Postale για να υπάρξει βέβαια και ο χρόνος να τακτοποιηθούν τα πάντα στη σκηνή. Είναι γυρισμένη στο Temple Bar η Carte Postale, η παλιά μεταμορφωμένη περιοχή του Δουβλίνου. Από το 18ο αιώνα ως σήμερα πολλές αλλαγές συμβαίνουν. Αυτές παρακολουθούν και οι Ισλανδοί στην πιο προωθημένη περιοχή της πόλης. Η Σίγκα λοιπόν που θα δούμε σε λίγο είναι γνωστή στο διαγωνισμό, μιας και η φετινή είναι η τρίτη της εμφάνιση. Το 90 στο Ζάγκρεπ και το 92 στο Μάλμε εκπροσώπησε τη χώρα της που την αγαπά ιδιαίτερα, γιατί για 5 χρόνια στη σειρά την ψηφίζει καλύτερη γυναικεία φωνή στην Ισλανδία. Για να δούμε όμως και κάποιους στίχους από το Ισλανδικό τραγούδι που έχει τίτλο Νέιτουρ που σημαίνει νύχτες.
Νύχτες ονειρεμένοι τόποι με μπλε μαύρο ουρανό εκεί που τελειώνει ο ορίζοντας. Νύχτες κι εσύ ο μόνος που κάνεις τα όνειρα αληθινά. Νάιτουρ νύχτες. Συνθέτης Φρίντριχ Κάρλσον. Στιχουργός Στέφαν Χίλμαρσον. Ερμηνεύτρια Σίγκα. Ενορχιστρωτής Διευθυντής Ορχήστρας Φρανκ Μακναμάρα. Για το τραγούδι Νάιτουρ, νύχτες της Ισλανδίας. Σταθμός τρένων Kildare, η καρδιά της Ιρλανδέζικης παραγωγής αλόγων. Λάτρεις των αλόγων και του υπόδρομου οι Ιρλανδοί ανταλλάσσουν απόψεις με τους άλλους φανατικούς του είδους, τη Frances Raffel και τους Βρετανούς συντρόφους της. Γνήσια Λονδρέζα, η Frances Raffel με μεγάλη πείρα στις rock operas και τα musical. Έχει κερδίσει το βραβείο Tony στη Νέα Υόρκη και τα τελευταία τρία χρόνια ασχολείται αποκλειστικά με την pop μουσική. Ο George D'Angeli, συνθέτης του τραγουδιού της Βρετανίας, είναι Έλληνας που ζει και δουλεύει στο Λονδίνο. Τουρνέ με τη Lena Lovitz και παραγωγές σε δίσκους των Rod Stewart, των Pet Shop Boys, του Terry Wright και του Barry Manilow είναι σταθμοί στην καριέρα του. Με τον Mark Dean έγραψαν τον πρώτο δίσκο της Frances Raffel. We will be free, lonely symphony. Θα είμαστε ελεύθερη, μοναχική συμφωνία. Δώσε μου λίγη στοργή και αν και η καρδιά μου είναι σπασμένη, η εικόνα μου ξεχασμένη, πιστεύω ακόμα ότι μπορώ να δω ένα κομμάτι από μένα να αντανακλά στα μάτια σου. We will be free, lonely symphony. Θα είμαστε ελεύθερη, μοναχική συμφωνία. Συνθέτης στιχουργός George D'Angeli, Mark Dean. Ερμηνεύτρια Frances Raffel. Ενορχιστρωτής, διευθυντής ορχήστρας Michael Reed.
Can't you see the piece of dust that crumbles in your hand is me? Give me some affection. And though my heart is broken, my picture is forgotten, but I still believe that I can see a piece of me reflecting in your eyes. To the land where all our dreams are planned, and fighting is a thing to do. Sometimes it makes me feel naked like a tree. Για το Ηνωμένο Βασίλειο, We Will Be Free, Lonely Symphony, θα είμαστε ελεύθεροι, μοναχική συμφωνία. Στη Μεγάλη Βρετανία, Ηνωμένο Βασίλειο, βλέπετε τους φανατικούς με τις σημαίες, που έχει 4 νίκες σε αυτό το διαγωνισμό. Θα πρέπει να πούμε εδώ ότι στα στοιχήματα που παίζονται όλη τη βδομάδα σε σχέση με το ποιο τραγούδι θα έρθει πρώτο, το αγγλικό που μόλις ακούσατε είναι το μεγάλο φαβορί μαζί με το γερμανικό, ακολουθούν η Ιρλανδία, η Ισλανδία που ακούσατε και η Νορβηγία. Βέβαια στοιχήματα είναι αυτά, υπάρχουν εκπλήξεις πάντα στη Eurovision. Το Δουβλίνο της κουλτούρας, θέατρα, ορχήστρες, happenings για την αποστολή της Κροατίας που ακολουθεί. Για πρώτη φορά η Κροατία συμμετέχει στο διαγωνισμό. Ο Τόνι Τσετίνσκι που θα τραγουδήσει για την Κροατία γεννήθηκε το 69 και άρχισε από μικρός να τραγουδάει με τον πατέρα του γνωστό μουσικό. Είναι από τους νέους και ελπιδοφόρους μουσικούς της χώρας του. Το τραγούδι της Κροατίας έχει και αυτό ερωτικό στίχο, τίτλος του «Νέκτι μπούντε λιούμπαμπεσβά» που σημαίνει «Θα σου δώσω όλη μου την αγάπη». Όλα χάθηκαν για μένα, με πούλησες και είμαι τόσο αδύναμος να παλέψω για την αγάπη σου. Είμαι τόσο αδύναμος. Θα σου δώσω όλη μου την αγάπη, η ψυχή μου κουρελιασμένη και κουρασμένη, η θλίψη και ο πόνος είναι ό,τι χρειάζομαι και δεν μπορώ να σε ξεχάσω. Νέκτι μπούντε λιούμπαμπεσβά, θα σου δώσω όλη μου την αγάπη. Συνθέτης Ζέλιεν Κλαστέρκα, στίχουργός Ζέλικο Κρυζνάριτς. Ερμηνευτής Τόνι Τσετίνσκι. Ενορχιστρωτής Διευθυντής Ορχήστρας Μίλιεν Κο Πρόχασκα. Δόλαζε κίσα σαν σιέβερα. Я стук мирише, ал боли твоја невјера. Нема те, јутро ме пробуди.
ο Τόνι Τσετίνσκι με το τραγούδι «Νεκτι Γκούντε Λιούμπα Μπισβά». Θα σου δώσω όλη μου την αγάπη για την Κροατία, που είναι η δεύτερη χρονιά που συμμετέχει στο διαγωνισμό. Πέρσι ήταν η πρώτη. Τα βουνά και οι ακτές του Μόρν, μιας πανέμορφης περιοχής 18 μίλια βόρεια του Δουβλίνου, θα χαρίσουν την ιστορία για την ομορφιά τους στην αποστολή της Πορτογαλίας, αλλά και σε εσάς που παρακολουθείτε τις Κάρτ Ποστάλ. 16χρονη η Σάρα Ταβαρές από την Πορτογαλία, με προηγούμενη εμπειρία μόνο την εκκλησιαστική μουσική, έρχεται εδώ χωρίς καμιά ουσιαστικά πείρα. Πάντως κέρδισε τον εθνικό διαγωνισμό στην Πορτογαλία με το υψηλότερο δυνατό σκορ. Σπουδάζει σχέδιο και δηλώνει φανατική θαυμάστρια της Whitney Houston. Σαμάρα Μούζικα, καλώντας τη μουσική, είναι ο τίτλος του τραγουδιού. Καλώντας τη μουσική μου, τη μουσική να έρθει να με συντροφέψει, την αισθάνομαι να με πλησιάζει, να τραγουδά στην καρδιά μου, καλώντας τη μουσική μου, όλα είναι έτοιμα για τη μαγεία της. Σαμάρ Αμούζικα, καλώντας τη μουσική. Συνθέτης Ζουάου Κάρλους Ολιβέιρα. Στιχουργός Ρόσα Λουμπάτα Φαρία. Ερμηνεύτρια Σάρα Ταβαρές. Ενορχιστρωτής Διευθυντής Ορχήστρας Σίλο Κράσμαν. Η Σάρα Ταβαρές θα κατάφερε πάρα πολύ καλά, παρόλη την αγωνία και το τρακ που έχει, μπορείτε να το φανταστείτε. Και όχι μόνο αυτή, όλοι οι καλλιτέχνες. Σαμάρα Μούζικα, καλώντας τη μουσική στην 8η θέση για την Πορτογαλία. Φαντάζεστε την αγωνία που έχουν όλοι οι καλλιτέχνες να αισθάνονται ότι εκπροσωπούν τη χώρα τους, δεν είναι μόνοι τους, είναι μια χώρα από πίσω που εκπροσωπείται, και ότι τους βλέπουν και 300 εκατομμύρια τηλεθεατές σε όλο τον κόσμο, κόσμο της αίθουσας βέβαια. Το λιμάνι Χοφ, βόρειο προάστιο και σχεδόν νησί, θα φιλοξενήσει τους Ελβετούς στην περιήγησή τους στις ομορφιές της Ιρλανδίας. Η Ελβετία φέτος εκπροσωπείται από την ιταλόφωνη περιοχή της. Ο Ντουίλιο, γεννημένος το 1973, τα τελευταία 16 χρόνια, ζει στο Μπέργαμο της Ιταλίας και δουλεύει εκεί.
Βραβεία στην Ιταλία, Ελβετία και Γερμανία κοσμούν την καριέρα του. Είναι ακόμα γνωστός από τις συνεργασίες του με τη ΡΑΙ, την Ιταλική τηλεόραση, κρατική τηλεόραση. Ο Τζουζέπε Καραμέλα, συνθέτης του τραγουδιού, ασχολείται και με την κλασική μουσική, έχοντας διευθύνει, ακούστε, κονσέρτα στη Σκάλα του Μιλάνου, στο Εθνικό Θέατρο Πράγας και στη Μετροπόλιταν Όπερα της Νέας Υόρκης και δεν δίστασε καθόλου να έρθει εδώ να συναγωνιστεί για την πρώτη θέση. Στο Πρεγκάντο, προσεύχομαι ο τίτλος του τραγουδιού. Προσεύχομαι για το αύριο, τον ουρανό, τον ήλιο, τα αστέρια που συγχωρούν όλα τα λάθη. Στο Πρεγκάντο, συνθέτης υπουργός Τζουζέπε Καραμέλα, ερμηνευτής του ήλιου. Ένωση Στρωτής, διευθυντής ορχήστρας Βαλεριάνο Κιαραβάλε. Sto pregando per chi non ha ancora capito che la vita è soltanto un gran dolore. Chi crede quanto è scritto rinascerà di certo. Un grande giorno e dolce quel sarà. Io sto pregando per voi, per tutto il male intorno che circonda la vita. Io sto pregando per tutti, per i sogni distrutti, perché non credere. Io sto pregando il domani, il cielo, il sole, le stelle, che perdoni ogni sbaglio. Io sto pregando per quelli che cercano l'amore e non sanno dov'è. Io sto pregando per voi, per tutto il male intorno che circonda la vita. Pregando nel silenzio dei ricordi, che ritorni ancora il tempo dei miei sogni. Risplenderà una luce per quelli che sapranno cercare il sole nell'oscurità. Για την Ελβετία, στο Πρεγκάντο προσεύχομαι από τον Ντουίλιο. Η Ελβετία με δύο νίκες στο διαγωνισμό, το 56 στο Λουγκάνο και το 88 στο Δουβλίνο. Φερμάνα Λέικ, λίμνες, περιοχές με παράδοση και πολλά χειροτεχνήματα. Όλα αυτά για την αποστολή της Εστονίας που, όπως θα δείτε σε λίγο, θα ασχοληθεί με τον Μπιλό. Είναι η πρώτη φορά που η Εστονία συμμετέχει στο διαγωνισμό. Φιλόλογος, η Σιλβί Βράι της Εστονίας ασχολείται με τη μουσική και εδώ και αρκετά χρόνια ψηφίζεται σαν η πιο δημοφιλής τραγουδίστρια της Εστονίας. Δουλεύει σε όλα τα μουσικά στυλ, με εξειδίκευση στην όπερα, τα musicals και με ιδιαίτερη αδυναμία στα blues. Η Λίλα Τάγκαλ, στιχουργός του τραγουδιού, είναι μια από τις πιο γνωστές ποιήτριες της πατρίδας της. Νάγκου Μέρελάινε, σαν ένα κύμα είναι ο τίτλος του τραγουδιού και ο στίχος του αξίζει να προσεχθεί. Μπορώ να γίνω σαν πάγος ή σαν γλώσσα φωτιάς. Μπορώ να γίνω η απόλυτη ουσία των ονείρων σου και στις λευκές τις νύχτες μπορώ να γίνω πιο πιστή και από την ίδια σου τη σκιά. Πλησιάζω μυστικά σαν ένα κύμα. Νάγκου Μέρελάινε, σαν ένα κύμα. Συνθέτης Ιβάρ Μούστ.
Σιχουργός Λίλο Τούγκαλ. Ερμηνεύτρια Σιλβί Βράι. Ενορχιστρωτής Διευθυντής Ορχήστρας Ούρμας Λάτικας. Σαν ένα κύμα από την Σιλβί Βράιτ για την Εστονία. Το χειροκρότημα για την Εστονία. Και βέβαια, αφού ήδη έχετε ακούσει τα 10 από τα 25 τραγούδια, έχετε πάρει και το στίγμα της φετινής Eurovision. Ένα στίγμα σαφώς πιο ποιοτικό από άλλες χρονιές. Υπάρχουν ασφαλώς και μέτρια τραγούδια, αλλά υπάρχουν και τραγούδια που θα κάνουν επιτυχίες. Το Γεωργιανό Δουβλίνο είναι το θέμα της Carte Postale των Ρουμάνων. Η κληρονομιά της πόλης, η εσωτερική και εξωτερική αρχιτεκτονική θα εντυπωσιάσουν τη ρουμανική αποστολή. Πολιτικός μηχανικός, ειδικευμένος στην υδροτεχνική, είναι ο 33χρονος Ρουμάνος Dan Bittman. Από το 80 ασχολείται με τη μουσική, έχει κάνει τουρνέ σε όλη την Ευρώπη και με το group του Holograph άνοιξαν τη συναυλία των Scorpion στη Ρουμανία. Ο συνθέτης και στιγουργός του τραγουδιού είναι πτυχιούχος της μεταλλουργίας και μέλος του Group Holograph. Dingolo Denori, πίσω από τα σύννεφα. Πίσω από τα σύννεφα υπάρχει μια ακτίνα φως, είναι ο κόσμος μου, είναι ο κόσμος, δεν ζητώ συγχώρεση για όλα όσα έχω κάνει, ζητώ μια χτίδα αγάπης για να ξεκινήσω από την αρχή, θα μας τραγουδήσει ο Dan Bittman για τη Ρουμανία που συμμετέχει για πρώτη φορά σε αυτό το διαγωνισμό. Dingolo Denori, πίσω από τα σύννεφα. Συνθέτης στιχουργός Αντώνιο Φορτούνα, Dan Bittman. Ερμηνευτής ο Dan Bittman. Ενορχιστρωτής Διευθυντής Ορχήστρας ο Νόελ Κέιλαχαν. See what you're hitting.
prima di ascoltare. Ma lezzi non ci viene, parte di me, la semplicità. Ερμηνευτής ο Dan Bittman με το Dingolo de Nori πίσω από τα σύννεφα για την πρώτη φορά που η Ρουμανία συμμετέχει στο διαγωνισμό. Η αρχαία Ιρλανδία με τα θρησκευτικά ντόλμεν και άλλους αρχαιολογικούς θησαυρούς, αλλά και με έργα τέχνης στο χρυσό και τη μεταλλουργία, θα προσελκύσουν τους Μαλτέζους. Το 1982, στην ηλικία των 12, ξεκίνησε η καριέρα της Μαλτέζας Moira Starface, που έγραψε και τους στίχους του τραγουδιού. Στα 15 της συμμετείχε σε γκρουπ και τα βραβεία αναγνώρισης δεν άργησαν να έρθουν. Στον εθνικό διαγωνισμό της Μάλτας το 1992 ψηφίστηκε η καλύτερη προσωπικότητα και εκπροσώπησε τη χώρα της στο εξωτερικό σε πολλές περιπτώσεις. Πέρσι τραγούδησε κάνοντας φωνητικά για τη Μάλτα στην Ιρλανδία στο Mill Street. Ο Κρίστοφερ Τσικλούνα, συνθέτης του τραγουδιού, συμμετείχε και αυτός και πέρσι στο διαγωνισμό με δικό του τραγούδι. Τεπειραμένοι λοιπόν και οι δύο, απόψε θα τραγουδήσουν το More Than Love, περισσότερο από αγάπη. Περισσότερο από αγάπη είναι αυτό που μου χαρίζει η μουσική, ψυχή και σώμα αποκτά πραγματική διάσταση. More Than Love, περισσότερο από αγάπη, συνθέτης Κρίστοφερ Τσικλούνα, στιχουργός Moira Starface, ερμηνευτές Κρίς και Moira. Ενορχιστρωτής διευθυντής ορχήστρας Άντωνι Τσίρκοπ. Body and soul, living love.
they don't know what it means. To tell you the truth, I'll never change my mind. Περισσότερο από αγάπη, Κρίστη Κλούνα και Μόιρα Σπάρφεϊς. Και θα πρέπει να έχετε ήδη σημειώσει ότι ο φετινός διαγωνισμός, αν μη τι άλλο, έχει πάρα πολύ ωραίες φωνές. Πραγματικά εξαιρετικές φωνές και εξαιρετικές ερμηνείες από πάρα πολλές χώρες. Φτάσαμε και όλα στη 13η θέση που ακολουθεί και είναι η Ολλανδία στη 13η και θα περιηγηθούμε λιγάκι στο Ντόνεγκαλ όπου υπάρχει το Danluim Museum Folk Park, ανέγκυχτο μέρος της φύσης, μιας φύσης που αγαπούν και φροντίζουν ιδιαίτερα οι Ιρλανδοί. Εδώ λοιπόν θα περιπλανηθούν οι Ολλανδοί. Γεννημένη το 45, η Βίλεκε Αλιμπέρτη της Ολλανδίας κατάγεται από μουσική οικογένεια. Στην καριέρα της έχει τραγουδήσει και έχει παίξει σε κινηματογράφο και τηλεόραση. Το μεγαλύτερο σημείο της καριέρας της ήταν το 81, όταν κέρδισε το βραβείο της Χρυσής Άρπας. Το συνθέτη Edwin Schimsheimer τον γνωρίζουμε καλά, αφού τραγούδια του είχαν διαγωνιστεί και πέρσι και πρόπερσι. Where is the zone? Πού είναι ο ήλιος, είναι ο τίτλος του τραγουδιού της Ολλανδίας. Πού είναι ο ήλιος να με συναντήσει, πού είναι να με οδηγήσει, από πού ξεκινήσαμε, πού είναι ο χώρος, εκεί που θέλω να ζήσω. Εκεί που θα νιώσω ελεύθερη να δώσω. Ψάχνω το πρόσωπό σου. Where is the zone? Πού είναι ο ήλιος? Συνθέτης Edwin Schimsheimer. Στιχουργός Colt van Doesburg. Ερμηνεύτρια Βίλεκε Αλμπέρτη. Ενορχιστρωτής διευθυντής ορχήστρας Harry Van Hoof. Ik wacht op een teken, een stem of
is it. Ολλανδία, Βάρις Μπεζόν, που είναι ο ήλιος από την Βίλε και Αλμπέρτη. Την Ολλανδία που έχει 4 νίκες αυτό το διαγωνισμό. Το κανάλι Ballina More υπάρχει εδώ και 200 χρόνια. Πρόσφατα αναπαλαιώθηκε και ενώνει πάντα τους τρεις ποταμούς του Δουβλίνου, τον Σάνον, τον Ντέριν και τον Λίφι. Μια εκδρομούλα λοιπόν στη συμβολή των ποταμών για τους Γερμανούς. Δυναμική Γερμανία φέτος στέλνει το βαρύ της πυροβολικό, το γκρουπ Mekado που αποτελείται από τρεις όμορφες κοπέλες. Το όνομα Mekado προέρχεται από την πρώτη συλλαβή των ονομάτων τους, Μέλανη, Κάτι και Ντόρκας. Τρεις γνωστές ολοκαλλιτέχνηδες που ενώθηκαν με σκοπό να οδηγήσουν το διαγωνισμό στη χώρα τους. Ο Ραλφ Ζίγκελ, συνθέτης, και ο Μπερντ Μάινούγκερ, στιχουργός του τραγουδιού, είναι μόνιμοι θαμώνες του διαγωνισμού, αφού επί χρόνια τραγούδια τους διαγωνίζονται για τη Γερμανία. Wir geben Party, κάνουμε πάρτι. Νιώσε το ρυθμό αγάπη μου, που είναι το πάρτι, που είναι απόψε το πάρτι, μπορεί κανείς να με πετάξει στο φεγγάρι. Χρειάζομαι κάποιες κλωτσιές για να φτιαχτώ επιγόντως. Πού είναι το πάρτι? Wir geben Party, κάνουμε πάρτι. Συνθέτης Ραλφ Ζίγκελ, στιχουργός Μπερντ Μάινούγκερ, ερμηνεύτριες μάλλον, ή Mekado. Διευθυντής ορχήστρας ο Νόρμπερτ Ντάουν.
δίδουν πάρτι, κάνουμε πάρτι για τη Γερμανία από τις Μεκάντο, το δεύτερο φαβορί του φετινού διαγωνισμού, το γερμανικό κομμάτι. Η Γερμανία έχει μία νίκη το 82 σε αυτό το διαγωνισμό. Στην επόμενη θέση, στη 15η, είναι η Σλοβακία, μία από τις χώρες που συμμετέχει και αυτή για πρώτη φορά στο διαγωνισμό. Στο μέρος με το μεγαλύτερο παρελθόν, στο Dublin Liberties, που είναι η αρχαία καρδιά του Δουβλίνου και το μέρος που πάτησαν το πόδι τους οι Vikings, θα περιηγηθούν οι Σλοβάκοι καλλιτέχνες. Η Σλοβακία λοιπόν για πρώτη φορά στέλνει στο διαγωνισμό το γκρουπ του Μπλατάνκα, ένα πετυχημένο και έμπειρο γκρουπ με ψηλές θέσεις δημοτικότητας. Ένα τραγούδι του γκρουπ με τίτλο «Η αλήθεια νικά» έγινε ο ύμνος της Βελούδινης Επανάστασης του 1989. «Νιεκονιέτσια PSN», ατέλειωτο τραγούδι. «Αγάπη μου, θυμάσαι το τραγούδι, το τραγούδι μας, ξέρεις ότι σου λέει να γυρίσεις πίσω, μη φοβάσαι να γυρίσεις πίσω, ξέρω πως είχες χαθεί και είχες απατηθεί και ξέρω πως ακόμα ονειρεύεσαι την ευτυχία», θα μας τραγουδήσουν σε λίγο οι Σλοβάκοι καλλιτέχνες. Νιεκονιέτσκα PSN, ατέλειωτο τραγούδι. Συρθέτης Μαρτίν Ντουρίντα, στιχουργός Μαρτίν Σάρμπας και ερμηνευτές το γκρουπ του Μπλατάνκα. Ενορχιστρωτής, διευθυντής ορχήστρας, ο Βλαντιμίρ Βάλοβιτς. Νιεκονιέτσκα PSN, ατέλειωτο τραγούδι από τους του Μπλατάνκα για τη Σλοβακία.
Η αποστολή της Λιθουανίας θα ταξιδέψει στην πόλη του Αρμάου, βόρεια του Δουβλίνου, την εκκλησιαστική πρωτεύουσα της Ιρλανδίας. Θα επισκεφθεί την πρώτη χριστιανική εκκλησία και το δημιούργημα εις μνήμη του Τζόναθαν Σουίφτ, συγγραφέα ενός βιβλίου που μας μεγάλωσε όλους, «Τα ταξίδια του Γκιούλιβερ». Και η Λιθουανία έρχεται για πρώτη φορά στο διαγωνισμό. Ο Ovidijus Vyšniauskas γεννήθηκε το 57 και οι πρώτες του επαφές με τη μουσική ήταν η συμμετοχή του σε εκκλησιαστική χοροδία και η μελέτη του τσέλο. Σήμερα είναι ιδιαίτερα γνωστός στη χώρα του από εμφανίσεις στην τηλεόραση και το ραδιόφωνο και έχει εκπροσωπήσει τη Λιθουανία σε φεστιβάλ και διαγωνισμούς. Λιοψίνιε μούλιμαε, ερωτικό νανούρισμα. Η μυρωδιά των χιλιών σου είναι σαν τη βροχή. Είναι αμαρτία να τα κουμπίσεις και εγώ προσεύχομαι για την ολοκλήρωση. Το όνειρό μου θα έρθει σε σένα και δεν θα σ' αφήσει στο σκοτάδι. Λιοψίνιε μούλιμαε, ερωτικό νανούρισμα. Συνθέτης Ovidijus Vyšniauskas. Στιχουργός Τζιντάρας Ζέψκιν. Ερμηνευτής Ovidijus Vyšniauskas. Ενορχιστρωτής διευθυντής ορχήστρας Τόμας Λέιμπουρας. Τη Λιθουανία και την πρώτη φορά που συμμετέχει στο διαγωνισμό το τραγούδι Λιοψίνιε Μούλιμαε, ερωτικό νανούρισμα από τον Ovidijus Vyšniauskas. Στη 17η θέση που ακολουθεί είναι η Νορβηγία. Πριν όμως ακούσουμε το τραγούδι της Νορβηγίας που εδώ στα στοιχήματα παίζεται και αυτό σαν φαβορί για την πρώτη πεντάδα, να πάμε μια βολτίτσα στην Εθνική Γκαλερί του Δουβλίνου, γιατί εκεί αξίζει να δούμε τι περιέχει. Η Εθνική Γκαλερί του Δουβλίνου λοιπόν φιλοξενεί τους πίνακες του Χάβερτι, του Χένρι και του Λίτς, που θα προσπαθήσουν να κατευνάσουν από το άγχος και την αγωνία για την έκφραση του διαγωνισμού τους Νορβηγούς καλλιτέχνες. 36 χρονών η Ελίζαμπεθ Ανδρέασον είναι πρώην νικήτρια στο διαγωνισμό της Eurovision, αφού συμμετείχε στο γκρουπ Bobby Sox που κέρδισε στο Göteborg το 1985. Δημοφιλής τραγουδίστρια αλλά και κωμικός.
Ο Γιάν Βέρνερ Ντάνιελσεν, 17 χρονών, θεωρείται πολλά υποσχόμενος νέος τραγουδιστής. Τίτλος του τραγουδιού «Duet», «Duetto». Με το τραγούδι σου έρχεται η ζεστασιά, φέρνει την άνοιξη σε μια παγωμένη ψυχή. Μέσα από τον πάγο το τραγούδι σου βρίσκει το δρόμο σου, στο ποτάμι βαθιά μέσα μου. «Duet», «Duetto». Συνθέτης Rolf Loveland. Στιχουργός Hans Olaf Merk. Ερμηνευτές Elizabeth Andreasson, Jan Werner Danielsen. Ενορχιστρωτής Διευθυντής Ορχήστρας Peter Knudsen. Duetto για την Νορβηγία από την Elizabeth Andreasson και τον Jan Werner Danielsen. Η Νορβηγία με μία νίκη στο διαγωνισμό το 85. Το Derry είναι η γενέτειρα της Δάνα, της πρώτης νικήτριας για την Ιρλανδία σε αυτό το διαγωνισμό το 70. Τα αγάλματα του αποχωρισμού, αφιερωμένα στους Ιρλανδούς μετανάστες που έφευγαν από το λιμάνι του Derry, εντυπωσίασαν τους Βόσνιους που τα επισκέφτηκαν. Βοσνία Ερζεγοβίνη, στην 18η θέση. Η Άλμα γεννήθηκε το 68 και γρήγορα αποφάσισε να ασχοληθεί με τη μουσική, κατάφερε δε να γίνει πολύ δημοφιλή στη Βοσνία. Ο Ντέγιαν μένει στο Σαράγεβο και προέρχεται από μουσική οικογένεια. Παρόλο που έχει τραυματιστεί σοβαρά στον πόλεμο, κατάφερε να συνεχίσει την καριέρα του στη μουσική, κάνοντας μεγάλες επιτυχίες. «Όσταν η κράη μένε, μείνε μαζί μου. Μείνε μαζί μου για πάντα. Είσαι η ηλιακτίδα μου μετά τη νύχτα, είσαι η δύναμη και το φως μου. Είσαι ό,τι σημαίνει ευτυχία για μένα, μείνε μαζί μου. Όσταν η κράη μένε, μείνε μαζί μου». Συνθέτης, υπουργός, Έντο και Άντι Μουλαχαλίλοβιτς. Ερμηνευτές, Άλμα και Ντέγιαν. Ενορχιστρωτής, διευθυντής ορχήστρας, Σίναν Αλιμάνοβιτς.
očima, modra rijeka kojom mržnja neće poteći. Tvoje srce zna one drage riječi što se daju ljubeći. Godine korak po korak i sva bol će prestati. Ostaće ova pjesma ja i ti. Και θερμά χειροκροτήματα στους βόσνιους καλλιτέχνες που μπορούν και τραγουδούν στην Άλμα και στον Ντέιαν. Η 19η θέση είναι κληρωμένη η Ελλάδα. Τα πάρκα του Δουβλίνου, που είναι πάρα πολλά συγκριτικά με το μέγεθος της πόλης και στο αγαπημένο τους εθνικό παιχνίδι, θα μοιηθούν οι Έλληνες καλλιτέχνες. Το παιχνίδι λέγεται Hurling και δεν μπόρεσαν να μου δώσουν περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό, αν και προπονήθηκαν αρκετά, όπως θα δείτε στην Κάρτ Ποστάλ. Ο έμπειρος Κώστας Μπίγαλης και μαζί του η σπουδαίοι μουσικοί Αντώνης Τουρκογιώργης, Άκης Τουρκογιώργης και Βασίλης Ρούσης, καθώς και τα κορίτσια μας που είναι στα φωνητικά, η Βικτόρια Χαλκίτη και η Χριστίνα Αναγνωστοπούλου, θα διαγωνιστούν τώρα για την Ελλάδα. Τραγούδι με χρώμα εθνικό, το Τρεχαντήρι μεταφέρει τους ξένους στον ήλιο, τη θάλασσα και το πασίγνωστο ελληνικό κέφι. Ο Κώστας Μπίγαλης ξεκίνησε την καριέρα του το 1975. Συμμετείχε στην όπερα Ουτοπία του Μίμη Πλέσα, πρωταγωνίστησε στο Jesus Christ Superstar και πήρε το πρώτο βραβείο στο Φεστιβάλ Τραγουδιού της Θεσσαλονίκης. Δύο χρόνια δουλειά στην Αμερική και ακολουθούν χρυσή και πλατινένη δίσκη στην Ελλάδα. Το σαντούρι που θα δείτε επί σκηνής είναι το άγνωστο περίεργο όργανο που εντυπωσίασε με τη φόρμα και τον ήχο του τους Ευρωπαίους. Ελάτε να ευχηθούμε μαζί με δύναμη καλή επιτυχία στην Ελλάδα που αυτή τη στιγμή ενσαρκώνεται στο πρόσωπο και τον ήχο του Κώστα Μπίγαλη και των Sea Lovers. Διευθυντής ορχήστρας Νοέλ Κέιλεχαν, ενορχιστρωτής Χάρης Ανδρεάδης.
για την Ελλάδα, το τρεχαντήρι από τον Κώστα Μπίγαλη και του Sea Lovers. Τον είδαμε, τον Κώστα με τον Αντώνη τον Τουρκογιώργη και οι σημαίες μας. Να περάσουμε όμως στην επόμενη carte postale. Τα σπορ κατέχουν ένα σημαντικό μέρος της ζωής των Ιρλανδών, κυρίως το ψάρεμα και το γκολφ. Γκολφ και ψάρεμα λοιπόν για την Αυστρία. Ούτε 16 ετών ακόμα η Πέτρα Φράι σπουδάζει ξενοδοχειακές επιχειρήσεις και ξανοίγεται στη διεθνή μουσική σκηνή. Στην ηλικία των 10 πρωτοβγαίνει στη σκηνή και στα 12 έχει κιόλας ηχογραφήσει τον πρώτο της δίσκο. Μέχρι στιγμής έχει κυκλοφορήσει αρκετούς δίσκους που σημειώνουν επιτυχία κυρίως στις νεαρές ηλικίες. Für den Frieden der Welt, για την ειρήνη του κόσμου. Για την ειρήνη του κόσμου, για την ελπίδα του φωτός, για την αλήθεια που κανένας δεν τη βλέπει πια, για τους ανθρώπους που είναι ψυχροί και που δεν ακούγονται πια, γι' αυτό και γι' αυτούς σας τραγουδάω αυτό το τραγούδι. Für den Frieden der Welt, για την ειρήνη του κόσμου, συνθέτης Alfons Weindor, στιχουργοί Karl και Johann Brunner. Ερμηνεύτρια, η Πέτρα Φράι. Ενορχιστρωτής διευθυντής ορχήστρας Χέρμαν Βάιντορ. Frieden der Welt, για την ειρήνη του κόσμου από την Πέτρα Φράι για την Αυστρία που έχει μία νίκη το 66 στο Λουξεμβούργο σε αυτό το διαγωνισμό. Μένουν λοιπόν άλλα τέσσερα τραγούδια να ακούσουμε. Το επόμενο είναι το ισπανικό και ας το ρίξουμε μια ματιά στη νυχτερινή ζωή στο Δουβλίνο. Μπαρ, κλαμπ, παμπ, δίσκο συγκεντρώνουν κυρίως τους μεσογειακούς ξενύχτιδες.
ή καλύτερο λοιπόν για την Ισπανική Αποστολή, από μια βολτίτσα στην νυχτερινή ζωή του Δουβλίνου. Ο Αλεχάνδρο Αμπάδ γεννήθηκε στη Βαρκελόνη το 1965 και θεωρείται ένας από τους πιο ελπιδοφόρους νέους Ισπανούς ερμηνευτές. Τραγουδά, συνθέτει και γράφει και ξεκίνησε την καριέρα του 10 χρόνια πριν. 4 LP μέχρι στιγμής για τον Αλεχάνδρο Αμπάδ, που θα τραγουδήσει σε λίγο για την Ισπανία το τραγούδι του με τίτλο «Έγιανο Εσέγια». Δεν είναι αυτή. Δεν είναι αυτή, είναι η άλλη αυτή που με εξουσιάζει και που είναι στη μνήμη μου, η άλλη είναι αυτή που δεν θα μπορέσω ποτέ να ξεχάσω. Έγια, νο εσέγια. Αυτή δεν είναι αυτή, ο τίτλος του τραγουδιού της Ισπανίας. Συνθέτης στιχουργός, Αλεχάνδρο Αμπάδ. Ερμηνευτής, Αλεχάνδρο Αμπάδ. Ένωσης πρώτης διευθυντής ορχήστρας, Γιωζέ Λιομπές. Sé que todo va peor. Y cuando pienso en la otra soy casi, casi un dios. Ella me baja la luna y la otra despierta mi instinto animal. La otra es mi fortuna, mi musa desnuda. Mi mejor remedio. Εσέγια από τον Αλεχάνδρο Αμπάδ για την Ισπανία που έχει 2 νίκες στο διαγωνισμό. Η Ουγγρική Αποστολή εξειδικεύτηκε στα Ιρλανδέζικα γλυπτά που κοσμούν το Δουβλίνο και δεν είναι και λίγα. Για την πρώτη φορά της στο διαγωνισμό η Ουγγαρία επέλεξε να την εκπροσωπήσει η Φρυντερίκα. Γεννήθηκε το 1971 και άρχισε μαθήματα τραγουδιού από τα 9 της χρόνια, φιλοδοξώντας πάντα να γίνει pop star. Το 1993 στο διαγωνισμό ταλέντων της Ουγγρικής τηλεόρασης ξεχώρισε και ο Σιλβέστερ Γένεϊ, ο συνθέτης και στιχουργός του τραγουδιού, της έκανε αμέσως την πρόταση. Ο πρώτος της δίσκος κυκλοφορεί αυτές τις μέρες. Κίνεκ Μοντιά Μελβιτ Κέιμετ.
ποιος θα ακούσει όλες μου τις αμαρτίες. Στο σκοτάδι της νύχτας, στη σιωπηλή θλίψη, κάθε μέρα προσεύχομαι, δεν υπάρχει ελπίδα για καινούριο ξεκίνημα, δεν υπάρχει χάδι να με βοηθήσει, ποιος θα ακούσει όλες μου τις αμαρτίες, ποιος θα γλυκάνει τη θλίψη βαθιά μέσα μου. Κίνεκ Μοντιά Μέλβιτ Κέιμετ, ποιος θα ακούσει όλες μου τις αμαρτίες. Συνθέτης δικουργός, Σιλβέστερ Γένεη. Ερμηνεύτρια, η Φρίντερίκα. Ενορχιστρωτής, διευθυντής ορχήστρας, ο Βολφ Πίτερ. Ποιος θα ακούσει όλες μου τις αμαρτίες για την Ουγγαρία, η Φρίντερίκα. Okay, και φτάσαμε στην 23η θέση που κατέλαβε μετά την ψηφοφορία η Ρωσία. Για τους Ρώσους, μια εκδρομή στην ακτή Άντριμ με τα τεράστια βράχια που σχηματίστηκαν από τη φύση και βέβαια μια επίσκεψη στο αρχαιότερο αποστακτήριο ουίσκι στον κόσμο, στο Bushmills Distillery. Στην πρώτη της εμφάνισης στο διαγωνισμό, η Ρωσία στέλνει τη Yudif, γεννημένη το 1973 και απόφυτο του Μουσικού Κολεγίου της Μόσχας. Από τα 15 της στη σκηνή και από το 1991 με διάφορες μπάντες, η Yudif έχει πολλαπλές εμφανίσεις στη τηλεόραση με μεγάλη επιτυχία. Από το 1992 ανήκει στο πιο δημοφιλές blues group στη Ρωσία. Αυτές τις μέρες αναμένεται και το πρώτο της άλμπουμ με τίτλο το τίτλο του τραγουδιού που θα ακούσουμε. «Βίτσνι Στράνιχ», που σημαίνει «αιώνιε περιπλανόμενε». «Αιώνιε περιπλανόμενε, εγώ είμαι η μοίρα σου, το ξέρω, με θυμάσαι. Είσαι πάντα έξω στο δρόμο και εγώ κρατώ πάντα αναμένο το φως στο παράθυρό μου». «Βίτσνι Στράνιχ»,
«Αιώνιε περιπλανόμενε», συνθέτης Λεβ Ζεμλίνσκι, στιχουργός Pilgrim, που είναι και αυτό, όπως και το Judith, ψευδώνυμο της Μάσα, της κοπέλας που θα το τραγουδήσει. Ερμηνεύτρια Judith. Ενορχιστρωτής διευθυντής ορχήστρας Λεβ Ζεμλίνσκι. Στην Ρωσία η Judith τραγούδησε το «Vichni Stranit» «Αιώνιε περιπλανόμενα». Στην Ιρλανδία διοργανώνεται ένας διαγωνισμός που φέρνει τον τίτλο «Tidy Town», δηλαδή «Περιποιημένη πόλη». Και εκεί βέβαια βραβεύονται οι πιο περιποιημένες, καθαρές πόλεις και χωριά. Στις πόλεις που νίκησαν και στους ανθρώπους τους θα ξεναγηθούν οι Πολωνοί. Άλλη μια χώρα που συμμετέχει για πρώτη φορά, Πολωνία. Η Εντίτα Γκόρνιακ γεννήθηκε το 1972. Σαν νεαρή ερμηνεύτρια τράβηξε την προσοχή του παραγωγού του μουσικού Μετρό, με το οποίο πρωταγωνίστησε σε εκατοντάδες παραστάσεις, φτάνοντας μέχρι το Broadway. Αυτή τη στιγμή πρωταγωνιστεί στο θέατρο Μπούφο στη Βαρσοβία και έχει πάμπολες φορές εκπροσωπήσει τη χώρα της στο εξωτερικό. Τόνια Γιά, «Δεν είμαι εγώ». «Δεν είμαι εγώ η Εύα», «Δεν είμαι εγώ αυτή που έκλεψε τον παράδεισο». Αν και έχεις αρκετά δάκρυα, πικρά δάκρυα τα δάκρυά μου, γεννήθηκα για να με αγαπούν. Τόνι Εγιά, συνθέτης Στάνις Λασίρεβιτς, στιχουργός Γιάτσεκ Σάιγκαν, ερμηνεύτρια Εντίτα Γκόρνιακ. Ενορχιστρωτής διευθυντής ορχήστρας Νόελ Κέιλαχαν. Jak zwyczajnie.
Καταπληκτική φωνή πραγματικά η Εντίτα Γκόρνιακ για την Πολωνία. Εκτός από πολύ όμορφη κοπέλα είναι και πάρα πολύ όμορφη φωνή. Ήταν το πρώτο τελευταίο τραγούδι, κυρίες και κύριοι. Μας μένει το τραγούδι της Γαλλίας για να ολοκληρωθεί η πρώτη φάση της απόψινής βραδιάς. Η γαλλική αποστολή λοιπόν θα γνωρίσει τις αποβάθρες του Δουβλίνου. Οι πιο πολλές ανανεωμένες φιλοξενούν όλη την ναυτική και εμπορική κίνηση της Ιρλανδίας. Τελευταίο τραγούδι για απόψε, το τραγούδι της Γαλλίας. Της Γαλλίας που και πάλι πρωτοτυπεί. Στέλνοντας στο διαγωνισμό ένα ακραίο τραγούδι. Θα καταλάβετε τι εννοώ μόλις το δείτε επί σκηνής. «Je suis André Garçon», «Είμαι ένα πραγματικό αγόρι», είναι ο τίτλος του και το τραγουδά είναι η Ναμογατό, πραγματικό κορίτσι, γεννημένο το 1956 με επιτυχίες στο ενεργητικό της στη Γαλλία. «Je suis André Garçon», λοιπόν, και δεν θέλω να γυρίσω σπίτι, όμως δεν σημαίνει πια τίποτα για μένα αυτός. Αλλά δεν μπορώ να του λέω ψέματα και δεν μπορώ να του λέω και τα πάντα. Ξέρω ότι είμαι η μοναδική του αγάπη, προφανώς υπάρχουν κάποιες μέρες που είναι βαρύ να το αντέξεις, βαρύ. Είμαι πραγματικό αγόρι, είμαι αυτή που σε μαγεύει. Κάποιοι από τους στίχους του γαλλικού τραγουδιού. «Je suis un vrai garçon», «Είμαι πραγματικό αγόρι», συνθέτης Bruno Maman, στίχουργός Nina Morato, ερμηνεύτρια Nina Morato. Ενορχιστρωτής και διευθυντής ορχήστρας στο γαλλικό τραγούδι είναι ο Alain Gorage.
Je suis un vrai garçon, je suis celle qui t'en sort, celle, elle. Je vais pas rentrer chez moi, lui raconter pourquoi, pourquoi j'aurais pas dû et comment j'ai pu. Je sais, je suis son amour, forcément y a des jours où c'est lourd, c'est lourd. Je suis un vrai garçon. Τραγούδησε το τραγούδι «Je suis un vrai garçon», «Είμαι ένα πραγματικό αγόρι». Και εδώ, κυρίες και κύριοι, διασώματος θεμού, όλη η ελληνική αποστολή από το Δουβλίνο σας εύχεται Χριστός Ανέστη και καλό Πάσχα. Well, there you have it. Εδώ λοιπόν ολοκληρώθηκαν τα τραγούδια συμμετοχές των 25 χωρών που συμμετέχουν φέτος. Το πρώτο μέρος της απόψινής βραδιάς ολοκληρώθηκε. Το δεύτερο μέρος όμως είναι και το πιο ενδιαφέρον, αφού περιλαμβάνει την ψηφοφορία. Πριν όμως ξεκινήσουμε την αγωνιώδη αυτή διαδικασία, οι Ιρλανδοί έχουν ετοιμάσει ένα ιδιαίτερα θεαματικό διάλειμμα. Το ονόμασαν River Dance, ο χορός του ποταμού. Είναι ένα ορχιστρικό χορευτικό κομμάτι γραμμένο από τον Bill Whelan. 24 λαϊκοί χορευτές, η κελτική χοροδία Ανούνα και το μαγικό ζευγάρι των Gene Butler και Michael Flatland σε ένα εντυπωσιακό θέαμα και ακρόαμα που συνδυάζει λαϊκούς Ιρλανδέζικους χορούς και δυτικό στυλ, δημιουργώντας μια φαντασμαγορική τελετή. Ας περάσουμε όμως την Αγία Παρασκευή, γιατί νομίζω ότι κάτι μας περιμένει εκεί. Κρικρί Μάστερ. Σίκο. Ροντέρο. Τσέρι. Η μόδα του παγωτού. Κρικρί. Ποιότητα μοναδική. Thank you.
όπως ακούτε και όπως βλέπετε με τις ελληνικές σημαίες πρώτο πλάνο, πίεζε το θέατρο και δικαίως, γιατί ήταν ένα, πραγματικά ένα καλοδουλεμένο, ένα υπέροχο διάλειμμα και οι Jim Butler και ο Michael Flatley είναι εκπληκτικοί χορευτές, είναι όλοι όρθιοι και χειροκροτούν αυτή τη στιγμή. Και αυτός είναι ο Ιρλανδέζικος παραδοσιακός λαϊκός χορός. Είναι κάτι σαν γλακέτα που χορεύουν μόνο τα πόδια, το σώμα στέκει τελείως φυτό και το πρόσωπο είναι πάντα ανέκφραστο. Το έχουμε δει στους δρόμους από τα μικρά Ιρλανδάκια που χορεύουν με στολές. Είναι ακριβώς αυτό. Μόνο πόδια, τα χέρια κολλημένα στον κορμό και το πρόσωπο ανέκφραστο. Καταπληκτική μουσική, καταπληκτικός χορός, λέει ο Τζέρι, σε ένα κοινό που ήδη αποθεώνει τους χορευτές. Jim Butler και Michael Flatley για μια ακόμα φορά τους αξίζει ένα θερμό χειροκρότημα, η εξέδρα των επιθύμων εδώ χειροκροτεί. Και όπως θα καταλάβατε από την αλλαγή του ενδύματος, αυτό είναι πάντα το στοιχείο που σηματοδοτεί το πέρασμα στη δεύτερη φάση του διαγωνισμού, που είναι και η πιο ενδιαφέρουσα γιατί είναι η ψηφοφορία. Φέτος η Eurovision γιορτάζει τα 400 της γενέθλια. Η Eurovision δεν είναι μόνο ο διαγωνισμός τραγουδιού, αλλά και διεθνείς ειδήσεις και σπορ κατά τη διάρκεια όλης της χρονιάς μέσω δορυφόρου. Ασφαλώς όμως το πιο ενδιαφέρον και πολύ συζητημένο πρόγραμμά της είναι η απόψινή βραδιά, αυτός ο διαγωνισμός. Τα χρόνια περνούν και τα πράγματα αλλάζουν. Με τη δημιουργία των νέων αυτόνομων χωρών του τέως Ανατολικού Μπλοκ, άλλαξαν και οι κανονισμοί στη Eurovision. Δεν είναι ακόμα τελικοί, συζητούνται γιατί οι χώρες έχουν κάνει ενστάσεις, δεν είναι δεκτές σε όλες τις χώρες οι προτάσεις, όμως. Για να μπορέσουν να συμμετάσχουν και οι καινούργιες χώρες, αυτός είναι ο κύριος Christian Clausen από την EBU, Ευρωπαϊκή Ραδιοτηλεοπτική Ένωση, ο οποίος και εγγυάται των ομότυπων της ψηφοφορίας και παρεμβαίνει σε περίπτωση προβλήματος. Σας έλεγα λοιπόν ότι για να μπορέσουν να συμμετάσχουν και οι καινούργιες χώρες, έπρεπε να βρεθεί μια φόρμουλα που να διατηρεί σταθερό τον αριθμό των χωρών που συμμετέχουν. Του χρόνου λοιπόν οι χώρες που θα συμμετέχουν θα είναι 23, με αποτέλεσμα 9 χώρες απόψε να αποκλειστούν. Έτσι θα προκληθούν οι 16 πρώτες χώρες. Πολύ απλά, όσες καταφέρουν να πλασαριστούν στην 16η την πρώτη προκρίνονται για του χρόνου, οι άλλες αποκλείονται. Είναι βέβαια δυσάρεστο γεγονός, αλλά δεν είναι τελικό. Απλώς αυτό θα ισχύσει για του χρόνου. Οι 16 εθνικές επιτροπές είναι έτοιμες να μας δώσουν την ψήφο τους. Το μίνιμουμ των ψήφων είναι το 1 και το maximum ο αριθμός 12, χωρίς να ψηφίζουμε 9 και 11. Εάν υπάρξει ισοψηφία, τότε κερδίζει η χώρα που έχει τα περισσότερα 12. Αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας είναι το έπαθλο που θα πάρει ο νικητής, ένα γλυπτό δημιουργία της Grace Ware, μια απλή φόρμα, όσο απλή είναι μια μουσική νότα, περιγράφει η γλύπτρια το έργο της. Στοκχόλμη και Σουηδία. Όπως βλέπετε φέτος έχουμε μια πρωτοτυπία, έχουμε και εικόνα. Ένας βαθμός στη Σουηδία, στην Αυστρία από τη Σουηδία. Δύο βαθμοί στην Ελλάδα. Τρεις βαθμοί στη Γαλλία από τη Σουηδία. Τέσσερις βαθμοί στη Μάλτα. Πέντε βαθμοί στην Πορτογαλία. Έξι βαθμοί στη Γερμανία. Επτά βαθμοί στη Νορβηγία. Οκτώ βαθμοί στην Ισλανδία από την Σουηδία. 10 βαθμοί στην Ιρλανδία, επεθυμούν οι Ιρλανδοί. Και οι 12 βαθμοί Hungary. Την Ουγγαρία από τη Σουηδία. Η Ουγγαρέζα, η Φρεντερίκα. Πάμε στην Φινλανδία. Το Ελσίνκι. Good evening, Cynthia and Jerry. Good evening. May we have your votes, please?
η πρόεδρος της Φινλανδικής Επιτροπής, ένας βαθμός από τη Φινλανδία στην Ισλανδία. Δύο βαθμοί στη Βοσνία Ερζεγοβίνα. Τρεις βαθμοί στη Γερμανία. Τέσσερις βαθμοί στην Ελλάδα από τη Φινλανδία. Πέντε βαθμοί στην Πορτογαλία. Malta, 6 points. Έξι βαθμοί στη Μάλτα. Ireland, 7 points. Επτά βαθμοί στην Ιρλανδία. Ireland, 7 points. Poland, 8 points. Οκτώ βαθμοί στην Πολωνία. Η πρώτη της οκτώ βαθμοί. Είναι ακόμα όμως πολύ νωρίς. Cyprus, 10 points. Δέκα βαθμοί στην Κύπρο από τη Φινλανδία. Και το Άριστα, την Ουγγαρία. Και η Φινλανδία δίνει το δωδεκάρι της στην Ουγγαρία. Και πάλι η Φρεντερίκα. Μέχρι στιγμής βέβαια δύο χώρες έχουν ψηφίσει, είναι πρώτη η Ουγγαρία. Ιρλανδία λοιπόν. United Kingdom, one point. Ένας βαθμός στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ο πρώτος τους βαθμός. France, 2 points. Δύο βαθμοί στη Γαλλία. Norway, 3 points. Τρεις βαθμοί στη Νορβηγία. Norvège, 3 points. Russia, 4 points. Τέσσερις βαθμοί στη Ρωσία. La Russie, 4 points. Germany, 5 points. Πέντε βαθμοί στη Γερμανία. L'Allemagne, 5 points. Iceland, 6 points. Έξι βαθμοί στην Ισλανδία. Iceland, 6 points. Poland, 7 points. Επτά βαθμοί στην Πολωνία. Polonia, 7 points. Portugal, 8 points. Οκτώ βαθμοί στην Πορτογαλία. La Portugal, 8 points. Malta, 10 points. Δέκα βαθμοί στη Μάλτα. Malta, 10 points. And finally, Hungary, 12 και στην Ουγγαρία, 12 βαθμοί. Φοβερή ομοψυχία στις τρεις πρώτες χώρες που ψήφισαν. Τα δωδεκάρια τους στην Ουγγαρία που έχει φύγει ήδη πολύ μπροστά. Right off, we can see Hungary in the lead there at 36 points. Είμαστε ακόμα στην πολύ αρχή. Βέβαια από τα αποτελέσματα που έχουμε μέχρι στιγμής βλέπουμε ότι τα στοιχήματα μάλλον έξω έχουν πέσει. Yes, here are the results of the Cyprus jury. Από την Κύπρο λοιπόν, Poland, ένας βαθμός στην Πολωνία. Malta, 2 points. Δύο βαθμοί στη Μάλτα. Malta, 2 points. Russia, 3 points. Τρεις βαθμοί στη Ρωσία από την Κύπρο. Russie, 4 points. Pardon, 3 points. France, 4 points. Τέσσερις βαθμοί στη Γαλλία France, από την Κύπρο. United Kingdom, 5 points. The United Kingdom, 5 points. The United Kingdom, 5 points. Germany, 5 points. Germany, 6 points. 6 βαθμοί στη Γερμανία από την Κύπρο. Austria, 7 points. 7 βαθμοί στην Αυστρία. 7 points. Autriche, 7 points. Ireland, 8 points. 8 βαθμοί στην Ιρλανδία. Ireland, 8 points. Norway, 10 points. 10 βαθμοί στην Νορβηγία από την Κύπρο. Norvège, 10 points. And Greece, 12. Και 12 βαθμούς στην Ελλάδα. Greece, 12 points. Grèce, 12 points. Έχουμε την Ουγγαρία να προηγείται και να ακολουθεί η Ιρλανδία, η Φρεντερίκα πάλι από την Ουγγαρία. Περνάμε στο Ρέικιαβικ στην Ισλανδία, περιμένουμε τον ήχο και την εικόνα της. Τα αποτελέσματα λοιπόν της Επιτροπής της Ισλανδίας είναι ένας βαθμός στη Νορβηγία. Sweden, 2 points. Δύο βαθμοί στη Σουηδία. Suède, 2 points. Cyprus, 3 points. Τρεις βαθμοί στη Κύπρο. Sheep, 3 points. Russia,
4 βαθμοί στη Ρωσία από την Ισλανδία. 5 βαθμοί στη Γαλλία. La France 5 points. Poland 6 points. 6 βαθμοί στην Πολωνία. Pologne 6 points. Germany. Στη Γερμανία 7 βαθμούς δίνει το Ρέικιαβικ της Ισλανδίας. Portugal 8 points. Στην Πορτογαλία που πάει πάρα πολύ καλά 8 βαθμούς. Hungary 10 points. 10 βαθμούς στην Ουγγαρία που συνεχίζει να προηγείται. Και οι 12 βαθμοί πάνε στην Ιρλανδία. Ακούτε στο θέατρο της Επιθυμίας. Δεν απειλείται ακόμα η Ουγγαρία, εξακολουθεί να είναι πρώτη, με δεύτερη την Ιρλανδία και με τρίτη την Πορτογαλία, εδώ η Ιρλανδέζικη αντιπροσωπεία. Θα ήταν πραγματικά πολύ μοναδικό για τρίτη συνεχή χρονιά να επιλεγεί η Ιρλανδία. Ηνωμένο Βασίλειο, η Μεγάλη Βρετανία, η Αγγλία, περιμένουμε τα αποτελέσματά της. Ένας βαθμός στη Μάλτα. Δύο βαθμοί στην Ουγγαρία. Τρεις βαθμοί στην Αυστρία. Τέσσερις βαθμοί στην Νορβηγία από το Ηνωμένο Βασίλειο. Πέντε βαθμοί στη Ρωσία. Iceland 6 points. 6 βαθμοί στην Ισλανδία. Iceland 6 points. Germany 7 points. 7 βαθμοί στη Γερμανία. Alman 7 points. Portugal 8 points. 8 βαθμοί στην Πορτογαλία. Η Πορτογαλία πάει πάρα πολύ καλά. Ireland 10. 10 βαθμοί στην Ιρλανδία. Έχει ήδη ψηφίσει την Ουγγαρία και είμαστε πάρα πολύ κοντά με ένα βαθμό διαφορά. Και στην Πολωνία δίνει το 12 το Ηνωμένο Βασίλειο. Ένας ψήφος χωρίζει την Ιρλανδία από την Ουγγαρία. 47 Ιρλανδία, 48 Ουγγαρία. Ανέβηκε όμως πολύ και η Πολωνία. Κοιτάξτε, 48 Ουγγαρία, 47 Ιρλανδία και με 34 Γερμανία, Πορτογαλία και Πολωνία. Βλέπουμε τους δύο πρώτους, τη Φιντερίκα και την Ιρλανδέζικη αντιπροσωπεία. There, this is Dublin calling. Could we have your votes, please? Hello, Cynthia. Hello, Gary. This is Zagreb speaking. And a very good evening to each and everyone in Dublin. Περιμένουμε λοιπόν τους βαθμούς της Κροατίας. Ένας βαθμός στην Ρωσία από την Κροατία. And we go on to Austria. 2 βαθμοί στην Αυστρία. L'Autriche 2 points. Norway 3 points. 3 βαθμοί στην Νορβηγία. Norvège 3 points. Bosnia and Herzegovina 4 points. 4 βαθμοί στη Βοσνία Ερζεγοβίνη από την Κροατία. Hungary 5 points. 5 βαθμούς στην Ουγγαρία, όχι ιδιαίτερα ψηλή βαθμολογία. Να δούμε πού θα πάνε οι πολλοί βαθμοί. 6 βαθμούς στο Ηνωμένο Βασίλειο. Malta, 7 points. 7 βαθμούς στη Μάλτα. Poland, 8 βαθμοί στην Πολωνία. La Pologne, 8 points. Germany, 10 points. 10 βαθμοί στη Γερμανία. L'Allemagne, 10 points. And last not least, και το 12 στην Ιρλανδία και η Ιρλανδία περνάει πρώτη. Είναι φοβερό, είναι τρίτη συνεχή χρονιά που οι Ιρλανδοί χειροκροτούν και χειροκροτούν. Είναι νωρίς ακόμα, αλλά το πράγμα δείχνει. Έχει περάσει πρώτη η Ιρλανδία με δεύτερη την Ουγγαρία. Και περνάμε στην Πορτογαλία για να ακούσουμε την ψηφοφορία
των Πορτογάλων. Και θα πρέπει να πούμε ότι αν κερδίσει και πάλι η Ιρλανδία, δεν είναι σίγουρο ότι θα μπορέσουν οι Ιρλανδοί να φιλοξενήσουν και πάλι το διαγωνισμό. Γιατί δύο συνεχείς χρονιές τους πέταξαν τον προϋπολογισμό στην κυριολεξία στον αέρα. Πάμε λοιπόν, Πορτογαλία δίνει ένα βαθμό στην Ουγγαρία. Τη ζητάει να καθυστερεί λιγάκι, να μην μιλάει τόσο γρήγορα για να μπορούμε να προλαβαίνουμε και εμείς και ο πίνακας βέβαια. Δύο βαθμούς στη Ρωσία. Τρεις βαθμοί στην Ισλανδία από την Πορτογαλία. Τέσσερις βαθμούς για τη Μάλτα. Cyprus, 5 points. Πέντε βαθμούς για την Κύπρο. France, 6 points. Έξι βαθμούς στη Γαλλία από την Πορτογαλία. Poland, 7 points. Επτά βαθμούς στην Πολωνία. United Kingdom, 8 points. Οκτώ βαθμούς στο Ηνωμένο Βασίλειο. Germany, 10 points. Germany, 10 βαθμοί στη Γερμανία. And finally, και Ireland, στην Ιρλανδία. Στην Ιρλανδία δίνει και η Πορτογαλία το 12. Ακούτε σίγουρα τον κόσμο να χειροκροτεί και να χαίρεται. Σκεφτείτε όμως τους υπεύθυνους της Ιρλανδικής τηλεόρασης, που δεν ξέρουν τι συνέστημα πρέπει να έχουν, γιατί μας λένε παντού ότι δεν αντέχουμε να το διοργανώσουμε πάλι. Μην ανοίξω τη σαμπάνια ακόμα, λέει ο Τζέρι, είναι πολύ νωρίς και όντως είναι πολύ νωρίς. Ας πάμε λοιπόν ένα ταξιδάκι στην Ελβετία, να δούμε τον ήχο και την εικόνα της και να ακούσουμε την ψηφοφορία της. Ένας βαθμός στη Νορβηγία. Δύο βαθμοί στη Κύπρο. Τρεις βαθμοί στην Ισλανδία. Τέσσερις βαθμοί στην Ουγγαρία. Χαμηλή βαθμολογία στην Ουγγαρία. Για να δούμε. Πέντε βαθμοί στην Πορτογαλία. Malta, 6 points. Έξι βαθμοί στη Μάλτα. 6 points. Malta, 6 points. Sweden, 7 points. Επτά βαθμοί στη Σουηδία από την Ελβετία. United Kingdom, 8 points. Οκτώ βαθμοί στο Ηνωμένο Βασίλειο. Poland, 10 points. Δέκα βαθμοί στην Πολωνία. And finally, και το 12 στην Ιρλανδία και η Ελβετία. Γελάω γιατί έχω εδώ έναν Ιρλανδό τεχνικό ο οποίος κουνάει απελπισμένο στο κεφάλι του. Δεν ξέρει αν πρέπει να χαίρεται ή να λυπάται. Και πάλι οι καλλιτέχνες της Ιρλανδίας πραγματικά ήταν ένα πολύ όμορφο τραγούδι, μια πολύ όμορφη μπαλάντα. Πραγματικά ο Τζέρι προσπαθεί να κατευνάσει λιγάκι το κοινό, το οποίο είναι όρθιο και χειροκροτεί λέγοντάς τους ότι είναι πάρα πάρα πολύ νωρίς ακόμα. Και πάμε στην Εστονία. Από την Εστονία λοιπόν ένας βαθμός στη Ρωσία. Τη ζητάει να επαναλάβει. Στη Ρωσία ένας βαθμός. Russia, 1 point. Russie, 1 point. Sweden, 2 points. Δύο βαθμοί στη Σουηδία. Sweden, 2 points. La Suède, 2 points. Germany, 3 points. Τρεις βαθμοί στη Γερμανία. Germany, 3 points. Allemagne, 3 points. Hungary, 4 points. Τέσσερις βαθμοί στην Ουγγαρία. Hungary, 4 points. Hungary, 4 points. United Kingdom, 5 points. Πέντε βαθμοί στο Ηνωμένο Βασίλειο από πολύ πρόχειρους υπολογισμούς, γιατί προσπαθώ να παρακολουθώ και την ψηφοφορία. Πρέπει να είμαστε γύρω στη 13η θέση. Στη Γαλλία 6 βαθμούς από την Εστονία. Malta, 7 points. Επτά βαθμούς στη Μάλτα.
Norway. 8 βαθμοί στη Νορβηγία. Ireland. 10 βαθμοί στην Ιρλανδία. Διατηρείται η μεγάλη διαφορά που έχει ήδη αποκτήσει η Ιρλανδία. Poland. Και στην Πολωνία δίνει τους 12 βαθμούς η Εστονία. And that completes the point. Με 93 η Ιρλανδία, εδώ είναι η Εντίτα Γκόρνιακ από την Πολωνία. 93 βαθμοί λοιπόν για την Ιρλανδία και έχουμε τώρα την Ρουμανία. Yes, hello Dublin, hello Cynthia and Jerry. Good evening. Here are the votes of the Romanian. Η Ρουμανία λοιπόν Austria, θα δώσει ένα βαθμό στην Αυστρία. Hungary, 2 βαθμούς στην Ουγγαρία, η οποία είδατε έκανε το μπαμ στην αρχή και τώρα έχει μείνει αρκετά πίσω. 3 βαθμούς στη Ρωσία. 4 βαθμούς στη Νορβηγία. Στην Ισπανία δίνει 5 βαθμούς. Στην Ελλάδα δίνει 6 βαθμούς. Poland, 7 points. 7 βαθμούς στην Πολωνία. Ireland, 8 βαθμούς στην Ιρλανδία. Malta, το 10 της το δίνει στη Μάλτα. Malta, 10 points. Malta, που από ό,τι μπορώ να δω είναι στην τρίτη θέση. Η Μάλτα και τους 12 βαθμούς τους δίνει στην Γερμανία. Είναι στην τέταρτη θέση η Μάλτα. Η Γερμανία πέρασε στην τρίτη τώρα. Well, two very important positions to watch. Ireland admittedly in the lead with 101 points. Τώρα εμείς έχουμε περάσει στην 11η θέση. Και ήταν η πρώτη βαθμή της Ισπανίας και ο Τζέρι ζητάει το χειροκρότημα του θεάτρου, το οποίο είναι πάρα πολύ γενναιόδωρο στα χειροκροτήματα. Τη Μάλτα λοιπόν, περιμένοντας την ψηφοφορία της. Ένας βαθμός στην Πορτογαλία από τη Μάλτα. 2 βαθμοί στην Πολωνία. Sweden, 3 points. 3 βαθμοί Sweden, στη Σουηδία. 3 points. La Suède, 3 points. Greece, 4 points. 4 βαθμοί στην Ελλάδα από τη Μάλτα. Greece, 4 points. Ireland, 5 points. 5 βαθμοί στην Ιρλανδία, μια απογοήτευση στο θέατρο. Ireland, για να δούμε αν η βαθμολογία της Μάλτας μπορεί να αλλάξει κάτι. Στη Ρουμανία, 6 βαθμούς. Ρουμανία, 6 points. Bosnia has the governor. Στη Βοσνία και Ερζεγοβίνη δίνει 7 βαθμούς στη Μάλτα. Στην Ελβετία τους πρώτους της 8 βαθμούς. 10 βαθμούς δίνει στην Κροατία η Μάλτα. Και στη Σλοβακία δίνει τους 12 βαθμούς της η Μάλτα. Η Ιρλανδία παραμένει πρώτη. Εδώ είναι το συγκρότημα του Μπλατάνκα των Σλοβάκων. Έχουμε λοιπόν την Ιρλανδία και την Πολωνία, Γερμανία, Ουγγαρία και Μάλτα που ακολουθούν στην πρώτη πεντάδα. Δεν είναι ούτε το αγγλικό ούτε το γερμανικό τραγούδι που πεζόντουσαν σαν φαβορί. Yes, we're going to move to Netherlands, to the Dutch Ολλανδία τώρα. In Hilversum. Good evening, Joop. Could we have your votes, please? Από την Ολλανδία λοιπόν, μας έρχεται η ψηφοφορία που δίνει Malta, τη Μάλτα ένα βαθμό. Malta, 1 point. Malta, 1 point. United Kingdom, το Ηνωμένο Βασίλειο, 2 βαθμούς. United Kingdom, 2 points. Royaume-Uni, 2 point. Portugal, στην Πορτογαλία 3 βαθμούς. Στη Γερμανία 4 βαθμούς από τις κάτω χώρες.
5 βαθμοί στη Ρωσία. Στη Σουηδία 6 βαθμοί. Norway, 7 βαθμοί στη Νορβηγία. Poland, 8 βαθμοί στην Πολωνία. Hungary, στην Ουγγαρία 10 βαθμοί και ανεβαίνει η Ουγγαρία. La Hongrie, 10 points. And last but not least, Ireland. Και στην Ιρλανδία 12 βαθμοί από την Ολλανδία. Είναι πρώτη η Ιρλανδία, συνεχίζει να είναι πρώτη. Και συμβαίνει και ένα μοναδικό φαινόμενο εάν εξακολουθήσει μέχρι το τέλος. Για τρίτη συνεχή χρονιά να κερδίζει η ίδια χώρα, η Ιρλανδία. Βέβαια είμαστε στο μέσο του δρόμου, έχουμε άλλο μισό δρόμο και έχουμε και τη Γερμανία και τη δική της ψηφοφορία. And here are the results of the Dresden, the German, από τη Dresden λοιπόν και το, τη Γερμανική Greece, Επιτροπή, ένας βαθμός στη Γερμανία. Norway, 2 βαθμοί στη Νορβηγία. Norway, Malta, 3 βαθμοί στη Μάλτα. Ηνωμένο Βασίλειο, 4 βαθμοί. Sweden, 5 βαθμοί στη Σουηδία, από τη Γερμανία. Russia, 6 points. Russia, 6 6 βαθμοί στη Ρωσία. Hungary, 7 points. 7 βαθμοί στην Ουγγαρία. France, 8 points. Στη Γαλλία, 8 βαθμοί από τη Γερμανία. Poland, 10 βαθμοί στην Πολωνία. And finally, και το 12 στην Ιρλανδία. Και από τη Γερμανία το 12 στην Ιρλανδία. Η Ιρλανδία λοιπόν είναι πρώτη μέχρι στιγμής, εμείς είμαστε ενδέκατοι μέχρι στιγμής. It's really hopping up in the point table this evening at this point, but we're going to move swiftly ahead to Slovakia. And Slovakia τώρα. Juraj is there, or Jura. I'm not too sure how to pronounce your name, Jura. May we have your votes, please? Good evening, Dublin. Bratislava calling. Bratislava, Slovakia. Slovak jury. Iceland. Ένας βαθμός στην Ισλανδία. One point. Iceland, 1 point. Spain, 2 βαθμοί στην Ισπανία. United Kingdom, 3 points. 3 βαθμοί στο Ηνωμένο Βασίλειο. Royaume-Uni, 3 points. Poland, 4 points. Στην Πολωνία, 4 βαθμοί. Pologne, 4 points. Greece, 5 points. 5 βαθμοί στην Ελλάδα από τη Σλοβακία. Ireland, 6 βαθμοί στην Ιρλανδία, αυτό έχει ενδιαφέρον, Germany, αν και η διαφορά είναι points. Μεγάλη. Germany, 7 βαθμοί στη Γερμανία. Bosnia-Herzegovina, 8 points. 8 βαθμοί από τη Σλοβακία στη Βοσνία-Ερζεγοβίνη. Malta, 10 points. 10 βαθμοί στη Μάλτα. And Croatia, και στην Κροατία points. Δίνει το 12άρι της η Σλοβακία. And that completes the points of the Slovak jury. Good evening, Dublin. Good evening, Bratislava. Thank you very much. Είδαμε τον Κροάτη καλλιτέχνη, τον Τόνι Σετίνσκι. Έχουμε πάντα την Ιρλανδία να προηγείται. Εμείς βρισκόμαστε στην 10η θέση με την Κύπρο στη 14η και περνάμε στην Λιθουανία. Hello, Dublin. May we have your votes, please? Okay, here are the results of the Lithuanian jury. Norway. Ένας βαθμός στην Νορβηγία από τη Λιθουανία. Romania. 2 βαθμοί στη Ρουμανία. Romania, 2 points. Romania, 2 points. Iceland.
3 points. Τρεις βαθμοί Iceland, στην Ισλανδία. Island, 3 points. Germany, 4 points. Τέσσερις βαθμοί στην Γερμανία από Λιθουανία. Sweden, 5 points. Πέντε βαθμοί στη Σουηδία. Russia, 6 points. Έξι βαθμοί στη Ρωσία. Malta, 7 points. Επτά βαθμούς στη Μάλτα. 7 points. Malt, 7 points. France, 8 points. Οκτώ βαθμοί στη Γαλλία. 8 points. France, 8 points. Ireland, 10 points. Δέκα βαθμοί στην Ιρλανδία. 10 points. Για να διατηρείται η μεγάλη διαφορά. Poland. Και 12 στην Πολωνία. Poland, 12 points. Poland, 12 points. Thank you, Vilnius, and good night. Good night, Chitam. Thank you very much. In the green room, we can see the... Η Edita Gorniak, η Πολωνέζα. We move now to our Norwegian jury. Και πάμε στην Νορβηγία. Good evening, Svede. This is Dublin calling. May we have your votes, please, Svede? Good evening, Cynthia. Yes, indeed. These are the points of the Norwegian jury. Η Νορβηγία, λοιπόν, δίνει έναν βαθμό στη Γερμανία. Germany, 1 point. L'Allemagne, 1 point. United Kingdom, 2 points. Δύο βαθμούς στο Ηνωμένο Βασίλειο. Royaume-Uni, 2 points. Russia, 3 points. Τρεις βαθμούς στη Ρωσία. La Russie, 3 points. Greece, 4 points. Τέσσερις βαθμούς από την Νορβηγία στην Ελλάδα. 4 points. Cyprus, 5 points. Πέντε βαθμούς στη Κύπρο. 5 points. Chypre, 5 points. Poland, 6 βαθμούς στην Πολωνία. Πολωνία, 6 points. France, 7 βαθμούς στη Γαλλία. Από την Νορβηγία. Hungary, 8 points. 8 βαθμούς στην Ουγγαρία. La Hongrie, 8 points. Sweden, 10 points. 10 βαθμούς στη Σουηδία. La Suède, 10 points. Και 12 στην Ιρλανδία. Το 12 στην Ιρλανδία από την Νορβηγία. Με 158 ψήφους η Ιρλανδία προηγείται και η Πολωνία έπεται με 120. Οι παρουσιαστές προσπαθούν να ηρεμήσουν το θέατρο που πανηγυρίζει και με το δίκιο του. Βλέπετε τον πίνακα Ιρλανδία, Πολωνία, Ουγγαρία, Γερμανία και Μάλτα. Βλέπετε τους δύο πρώτους δεξιά τους Πολωνούς και εδώ πια στο κέντρο τους Ιρλανδούς. Βοσνία Ζεγοβίνη έχει σειρά να ψηφίσει, να μας πληροφορήσει για την ψηφοφορία της μάλλον, γιατί έχει ψηφίσει ήδη. Χειροκροτήματα για το Σαράγεβο, χειροκροτήματα για τη Βοσνία Ζεγοβίνη. Μισό λεπτό, γιατί δεν ακούστηκε από το χειροκρότημα, τη σταματούν και τη ζητούν να το ξαναπεί από την αρχή. Έτσι λοιπόν έχουμε τα αποτελέσματα της Βοσνίας Ζεγοβίνης, που είναι ένας βαθμός στη Φινλανδία και ο πρώτος της βαθμός. Νομίζω ότι είπε Γαλλία, ναι, Γαλλία 2 βαθμοί. Hungary, 3 points. Τρεις βαθμοί στην Ουγγαρία. Hungary, 3 points. Royaume-Uni, 4 points. Τέσσερις βαθμοί στο Ηνωμένο Βασίλειο από το Σεράγεβο. Autriche, 5 points. Πέντε βαθμοί στην Αυστρία. Austria, 5 points. Norvège, 6 points. Την Νορβηγία, 6 βαθμοί. Norway, 6 points. Αλεμάνια, 7 βαθμοί στη Γερμανία. Πολωνία, 8 βαθμοί στην Πολωνία. Poland, 8 points. Ιρλανδία, 10 βαθμοί στην Ιρλανδία. Παραμένει διαφορά. Και 12. Στη Μάλτα δίνει το 12 η Βοσνία Ζεγοβίνη. Μάλτα, 12 points. Δεν έχει αλλάξει η σειρά, είναι πρώτη η Ιρλανδία, εδώ είναι η Μαλτέζικη αποστολή. Είναι πρώτη η Ιρλανδία, δεύτερη η Πολωνία και ερχόμαστε στη χώρα μας να δούμε τη Φωτεινή, τη Γιαννουλάτου,
May we have your votes, να μας λέει τη δικιά μας ψηφοφορία. Από την Αθήνα. Hello, Dublin. This is Athens calling. Here are the results of the Greek jury. Norway, one point. Ένας βαθμός στη Νορβηγία. Από τη χώρα μας. Estonia, two points. Οι πρώτοι δύο βαθμοί στην Εστονία από την Ελλάδα. Slovakia, three points. Τρεις βαθμοί στη Σλοβακία. Russia, four points. Τέσσερις βαθμοί στη Ρωσία από Ελλάδα. Russia, Croatia, five points. Πέντε βαθμοί στη Κροατία. Five points. Croatia, cinq points. Romania, six points. Έξι βαθμοί στη Ρουμανία. Six points. Romania, six points. Malta, seven points. Επτά βαθμοί στη Μάλτα. With seven points. Malta, set point. Spain, eight points. Οκτώ βαθμοί στην Ισπανία. Eight points. Spain, huit points. Finland, ten points. Δέκα βαθμοί στη Φινλανδία. Finland, ten points. Finland, dix points. Και τους δώδεκα βαθμούς μας. And Cyprus, δίνουμε στην Κύπρο. Cyprus with 12 points. Cyprus, 12 points. Athens, Fortini, good evening, Greece. Thank you for your votes. Good night from Athens. And before you move on to the Austrian jury, I'd like to welcome Estonia and congratulate them. Their first score of the evening. Καλωσορίζει στον πίνακα την Εστονία γιατί πήρε τους μοναδικούς της μέχρι στιγμής βέβαια βαθμούς από την Ελλάδα. Και αν θυμάμαι καλά, η μόνη χώρα που έχει μείνει χωρίς βαθμούς με μηδέν είναι η Ολλανδία. Περάσαμε τώρα στην Αυστρία. Good evening, Dublin. Here are the results of the Austrian jury. United Kingdom, one ένας βαθμός από την Αυστρία στο Ηνωμένο Βασίλειο. Wyoming, un point. Germany, two points. Δύο βαθμοί στη Γερμανία από την Αυστρία. Allemagne, deux points. Iceland, three points. Τρεις βαθμοί στην Ισλανδία. Iceland, three points. Island, trois points. Netherlands, four points. Ολλανδία, τέσσερις βαθμοί. Είναι η πρώτη της τέσσερις. Ακούτε το χειροκρότημα. Sweden, five points. Πέντε βαθμοί στη Σουηδία. Five points. La Suède, cinq points. Russia, six points. Έξι βαθμοί στη Ρωσία. Six points. Russie, six points. France, seven points. Επτά βαθμοί στη Γαλλία. Seven points. France, sept points. Hungary, eight points. Οκτώ βαθμοί στην Ουγγαρία από την Αυστρία. Hungary, huit points. Ireland. 10 βαθμοί στην Ιρλανδία και πάμε στους 178 and Poland, 12 και 12 βαθμούς στην Πολωνία. And that completes the points of Vienna, the Austrian jury. Vienna, may I just hold you for one moment? Could you please repeat your final vote? Ο Τζέρι θέλει επανάληψη του τελευταίου των 12 βαθμών και είναι όντως στην Πολωνία. Και πάει στους 140 με 178 την Ιρλανδία, η Εντίτα στις οθόνες σας. Στη Μαδρίτη λοιπόν και στην Ισπανία. Bonsoir, Cynthia. Bonsoir, Jerry. Voici la votation du jury espagnol. Ακούμε λοιπόν την ψηφοφορία της Ισπανίας. Ένας βαθμός στη Σουηδία. Excusez-moi. Suède, un point. Sweden, one point. Suisse, deux points. Στην Ελβετία, δύο βαθμοί. Switzerland, two points. Royaume-Uni, στο Ηνωμένο Βασίλειο, τρεις βαθμοί. Royaume-Uni, trois points. United Kingdom, three points. Chypre, quatre points. Τέσσερις βαθμοί στην Κύπρο. Cyprus, 4 points. Norvège, 5 points. Πέντε βαθμοί στη Νορβηγία. Norway, 5 points. Island, 6 points. Έξι βαθμοί στην Ισλανδία. Iceland, 6 points. Bosnie-Herzegovine, 7 points. Επτά βαθμοί στη Βοσνία-Ερζεγοβίνη. 7 points. Bosnia-Herzegovina, 7 points. Αλμάνια, 8 points. Οκτώ βαθμοί στη Γερμανία. Germany, 8 points. Ireland, 10 points. 10 βαθμοί στην Ιρλανδία. 10 points. Ireland, 10 points. Portugal, και στην Πορτογαλία δίδει τους 12 βαθμούς η Ισπανία. Merci beaucoup, Maria, et bonsoir à Madrid.
But I think we should point out, Cynthia, for those of you with calculators or anybody who understands anything about betting odds, it is actually still at the moment between Poland and Ireland. Ο Τζέρι μας λέει ότι ακόμα παίζεται η πρώτη νίκη ανάμεσα στην Πολωνία και την Ιρλανδία, ότι δεν έχει τελειώσει, εξαρτάται από την ψηφοφορία των υπολείπων χωρών. Βλέπουμε τους μεγάλους πρωταγωνιστές και περνάμε ευθύς στην Ουγγαρία. Από τη Βουδαπέστη λοιπόν. All the best to everybody who is watching the transmission. Μας έρχεται ότι επιθυμούμε από την Ουγγαρία. Bosnia-Herzegovina, ένας βαθμός στη Βοσνία-Ερζεγοβίνη. Bosnia-Herzegovina, one point. Bosnia-Herzegovina, un point. Sweden, Σουηδία, δύο βαθμοί. Sweden, two points. La Suède, deux points. United Kingdom, three points. Ηνωμένο Βασίλειο, τρεις βαθμοί. Three points. Wyoming, trois points. Greece, στην Ελλάδα, 4 βαθμοί από την Ουγγαρία. Νόρβε, 5 points. Στην Νορβηγία, 5 βαθμούς. Ρωσία, 6. Ρωσία, 6 points. Ρωσία, 6 points. Πορτογαλ, 7 points. Στην Πορτογαλία, 7 βαθμοί. Πορτογαλ, 7 points. Poland, στην Πολωνία 8 βαθμοί κατευθείαν από την Ουγγαρία. Πολωνία 8 βαθμοί. Ιρλανδ 10 βαθμοί στην Ιρλανδία. Ιρλανδ 10 βαθμοί. Ιρλανδ 10 βαθμοί. Και στη Γερμανία δίνει η Ουγγαρία τους 12 βαθμούς. Ζητάει επιβεβαίωση. Πρέπει όλα να είναι απολύτως κατανοητά και πολύ καθαρά ακουστά. Και πάλι οι Ιρλανδοί. We have the head of the Irish delegation there, Anita Nataro. In fact, last year's Eurovision director there, telling the lads to just calm down. Εδώ μας λέει πάλι ο Τζέρι ότι προσπαθούν να τους ηρεμήσουν τους Ιρλανδούς, γιατί βέβαια είναι ξεσκομμένοι, ποιος δεν θα ήταν. Και περάσαμε στη Ρωσία. Hello, Dublin. Moscow calling. Here is the results of Russian jury. Από τη Μόσχα λοιπόν. Iceland. One point. Ένας βαθμός στην Ισλανδία. Cyprus, two points. Δύο βαθμοί στην Κύπρο. Two points. Sheep, deux points. Hungary, three points. Τρεις βαθμοί στην Ουγγαρία. La Hongrie, trois points. Portugal, four points. Τέσσερις βαθμοί στην Πορτογαλία. Portugal, quatre points. United Kingdom, 5 βαθμοί στο Ηνωμένο Βασίλειο. Poland, 6 points. 6 βαθμοί στην Πολωνία. 6 points. Cologne, 6 points. Germany, 7 points. 7 βαθμοί στη Γερμανία. 7 points. L'Allemagne, 7 points. Norway, 8 points. Στην Νορβηγία, 8 βαθμοί. 8 points. Norvège, 8 points. France, 10 βαθμοί στη Γαλλία από τη Ρωσία. La France, 10 points. Ireland. Και Ιρλανδία, δεν χρειάζεται να το ακούσετε από μένα. Το ακούτε από τα χειροκροτήματα, το βλέπετε από τις αγκαλιές. Και Ιρλανδία, 12 βαθμοί. Πολύ καθοριστική βαθμή, εφόσον η επόμενη που ψηφίζει είναι η Πολωνία, που δεν μπορεί να ψηφίσει τον εαυτό της. Συνεπώς ήταν πάρα πολύ χαρακτηριστική και συγκεκριμένη η βαθμή από τη Ρωσία. Έχουν λέει ένα τραγούδι εδώ στην Ιρλανδία που λέγεται Ολέ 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 και όταν είναι ενθουσιασμένοι το τραγουδούν, αλλά ας μην το τραγουδήσουν ακόμα, ας περάσουν στην Πολωνία, που δεν θα ψηφίσει βέβαια τον εαυτό της. Good evening, Dublin. This is Warsaw calling. Nice to have you with us. These are the words. The results of the Polish jury. Η ψηφοφορία λοιπόν της Πολωνίας είναι ένας βαθμός στην Πορτογαλία. One point. Portugal, un point. Greece, two points. Δύο βαθμοί στην Ελλάδα. Greece, two points. Grèce, deux points. United Kingdom, three points. The United Kingdom, three Τρεις points. Βαθμοί στο Ηνωμένο Βασίλειο. One point. Iceland, 4 points. Τέσσερις βαθμοί στην Ισλανδία από την Πολωνία. Cyprus,
5 points. 5 βαθμοί στην Κύπρο από την Πολωνία. Cyprus, 5 points. France, 6 points. 6 βαθμοί στη Γαλλία. 6 points. France, 6 points. Germany, στη Γερμανία, 7 βαθμοί. Το θέατρο είναι παγωμένο, θα τα ακούτε και εσείς ίσως. Περιμένουν να ακούσουν την Ιρλανδία στην ψηφοφορία. Νάτι. Τη Πολωνία. 8 βαθμοί στην Ιρλανδία από την Πολωνία έχει κριθεί. Russia, 10 points. 10 βαθμοί στη Ρωσία. 10 points. Russia, deep one. And finally, Hungary. Και στην Ουγγαρία δίνει η Πολωνία τους 12 βαθμούς. Hungary, 12 points. Για τρίτη λοιπόν συνεχή χρονιά η Ιρλανδία κερδίζει το διαγωνισμό. Και βέβαια έτσι κάνει 6 νίκες στην ιστορία του διαγωνισμού και περνάει πρώτη αφήνοντας πίσω τη Γαλλία και το Λουξεμβούργο που έχουν από 5 νίκες η κάθε μία. Έχουμε περάσει στην Γαλλία και δίνει ένα βαθμό στη Ρωσία. Espagne, 2 points. 2 βαθμοί στην Ισπανία. Spain, 2 points. Chypre, 3 points. 3 βαθμοί στην Κύπρο από τη Γαλλία. Islande, 4 points. Στην Ισλανδία, 4 βαθμούς. Iceland, 4 points. Suisse, 5 points. 5 βαθμοί στην Ελβετία. Portugal, 6 βαθμοί στην Πορτογαλία. Portugal, 6 points. Hongrie, 7 βαθμοί στην Ουγγαρία. Hungary, 7 points. Ιρλανδία, 8 points. 8 βαθμοί στην Ιρλανδία. Ireland, 8 points. Bosnie, 10 points. Βοσνία Ερζεγοβίνη, 10 βαθμοί. Και το 12. Et enfin, Pologne, την Πολωνία. 12 points. Την Πολωνία το 12 που την ανεβάζει μεν, αλλά δεν την βοηθάει, έχουν μεγάλη διαφορά. 226 ψήφους Ιρλανδία, 166 Πολωνία. Η Ιρλανδία για τρίτη συνεχή χρονιά νικήτρια. Ακούτε τι γίνεται. Βλέπετε τους Ιρλανδούς καλλιτέχνες. Μοναδικό στην ιστορία της Eurovision. Όρθιο το θέατρο επεσημεί. Για τρίτη συνεχή χρονιά η Ιρλανδία είναι νικήτρια. Να δούμε αν θα μπορέσει να φιλοξενήσει και πάλι και να διοργανώσει το διαγωνισμό. Όλοι δήλωναν ότι δεν θα μπορέσουν να το κάνουν. Να δούμε όμως. Βλέπετε τους πανηγυρισμούς και τους ακούτε. Η Ελλάδα βρίσκεται στη 14η θέση που σημαίνει ότι προκρίνεται για του χρόνου, το ίδιο και η Κύπρος. Και βέβαια θα πρέπει να πούμε για την ιστορία του διαγωνισμού ότι η Αγγλία, η Ιρλανδία και η Ελλάδα είναι οι χώρες που δεν έχουν έρθει ποτέ τελευταίες σε αυτό το διαγωνισμό. Μόνο αυτές τις τρεις χώρες. Επισήμως λοιπόν, η Ιρλανδία είναι η νικήτρια. Βλέπετε τον Paul Harrington και τον Charlie McGettigan να πηγαίνουν να παραλάβουν το βραβείο από την περσινή νικητρία, την Νίαμ Κάβανο. Βλέπετε τα πυροτεχνήματα. Paul Harrington λοιπόν και Charlie McGettigan με το Rock and Roll Kids, τα παιδιά του Rock and Roll. Εδώ είναι η Νία Κάβανο, η περσινή νικήτρια, η Ιρλανδέζα κι αυτή. Οι φετινοί νικητές, οι Ιρλανδοί κι αυτή. Μια χώρα με μεγάλη παράδοση στη μουσική Ιρλανδία και βέβαια με αγγλικό στίχο που βοηθάει πάρα πολύ τα τραγούδια. Να είμαστε λοιπόν και πάλι η Ιρλανδία για την Ιρλανδία και στην Ιρλανδία. Βλέπετε ένα αγκαλισμό, είναι πάρα πολύ ζεστός λαός οι Ιρλανδοί, ένα ταμπεραμέντο που μοιάζει πολύ στο Μεσογειακό, αν και δεν έχουν καμιά σχέση με Μεσόγειο, στον ενθουσιασμό τους ή στον εκνευρισμό τους, μοιάζουν πάρα πολύ με εμάς τους Έλληνες.
Αυτός, κυρίες και κύριοι, ήταν ο 31ος διαγωνισμός τραγουδιού που έφερε το ίδιο αποτέλεσμα με το 38ο και το 37ο. Την Ιρλανδία στην πρώτη θέση. Και οι επίσημοι όρθιοι χειροκροτούν τους νικητές. Μία Κάβανος λοιπόν, η περσινή νικήτρια με το έπαθλο στο χέρι της θα το επιδώσει στους φετινούς νικητές. Το περσινό τραγούδι με τίτλο In Your Eyes, η φανατική του διαγωνισμού, θα το θυμόσαστε. Περιμένουμε λοιπόν και τον Brendan Graham, το συνθέτη, νάτος, αγκαλιάζει την Ιαν Κάβανος. Εγώ θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι πριν ακούσουμε βέβαια το τραγούδι, ότι τη Δευτέρα υπάρχει μια εκπομπή που είναι όλη το παρασκήνιο και τα παραλυπόμενα της Eurovision, γιατί η Eurovision δεν είναι μόνο η βραδιά που παρακολουθήσατε απόψε ζωντανά, είναι και ολόκληρη η προηγούμενη εβδομάδα. Έχουμε λοιπόν ετοιμάσει μια εκπομπή από εδώ με πάρα πολλά γεγονότα, κοινωνικά, πολιτιστικά, με περιήγηση στην πόλη, με συνεντεύξεις. Θα έχει νομίζω πολύ ενδιαφέρον, θα μεταδοθεί τη Δευτέρα του Πάσχα. Να σας αφήσω λοιπόν και εγώ εδώ για να ακούσετε το νικητήριο τραγούδι. Η ελληνική αποστολή που είναι η Ειρήνη Γαβαλά Χαρδαλιά, διεθνής σχέσης και αρχηγός της αποστολής. Η Σίνια Κούσουλα από τις διεθνείς σχέσεις, ο Γιώργος Βάμπας, ο σκηνοθέτης, ο Γιάννης Κούρτης, κάμεραμαν, ο Στέλιος Ρούσης, τεχνικός ήχου, ο Χρήστος Δούκας, ηλεκτρονικός, η Κάτια Καλουτσουνάκη, παραγωγός του ραδιοφώνου και εγώ, η Δάφνη Μπόκοτα. Σας ευχόμαστε Χριστός Ανέστη και καλό Πάσχα. Απολαύστε λοιπόν το πρώτο βραβείο των Πολ Χάριγκτον και των Τσάρλι Μαγκέτιγκαν. Καλή σας νύχτα και καλό Πάσχα. I remember 62. I was 16 and so were you. And we lived next door on the avenue. Jerry Lee was begging Elvis too. Blue jeans and blue suede shoes. And we never knew what life held in store. We just wanted to rock and roll evermore. Goodbye, Charlie. We were the rock and roll kids, and rock and roll was all we did. And listening to those songs on the radio, I was yours and you were mine. That was once upon a time. Now we never seem to rock and roll anymore. Now Charlie's in love with the girl next door. Mary's down at the record store. They don't want to be around us no more. Golden oldies, but we hardly speak. Too busy running to a different, be hard to understand. We've a voice like that. And how I wish we could find those rock and roll days again. Made it out, Charlie. All together. We were the rock and roll kids. And rock and roll was all we did. Listening to those songs on the radio. I was yours and you were mine. That was once upon a time. Now we never seem to rock and roll anymore. I was yours and you were mine. That was once
once upon a time. Now we never seem to rock and roll. We just never seem to rock and roll.